Ολυμπιακού να διατηρήσουν την υπεροχή στη μεσαία γραμμή. Ο Στέλιος Βενετίδης από την αριστερή πτέρυγα με τον Predrag Djordjevic, το μεγάλο ατού όπως όλοι πιστεύουν για τον Ολυμπιακό απόψε, μαζί με τον Στέλιο Γιαννακόπουλο από την δεξιά πλευρά, ενώ με ουσιαστικά μόνο επιθετικό τον Giovanni, αλλά φυσικά τόσο ο Djordjevic όσο και ο Γιαννακόπουλος ενισχύουν την επιθετική προσπάθεια των φιλοξενούμενων απόψε στο Απόστολος Νικολαίδης. Η αναπληρωματική για τον Ολυμπιακό είναι Κατεριανάκης, Αμανατίδης, Πουρσανίδης, Ζέτερμπεργκ, Νινιάδης, Χούτος και Αλεξανδρής. Η αποστολή αποτελείται από 19 άτομα, τουλάχιστον αυτούς τους παίκτες είχε μαζί τους στο ξενοδοχείο Στρέτσκο Κάτανετς. Από την άλλη πλευρά ο Σέρχιο Μάρκαριαν, αίτητος στα τελευταία 25 παιχνίδια του Παναθηναϊκού. Έχει παρατάξει τους Νικοπολίδη, Κυριάκο Χένριξεν, το αμυντικό δίδυμο, Φίσας Σεϊταρίδης αριστερά και δεξιά αντίστοιχα. Στη μεσαία γραμμή Παντελής Κωνσταντινίδης με τους Μπασινά Μικάελσεν, τον Καραγκούνη ουσιαστικά να βοηθάει στη μεσαία γραμμή τους δύο προθυμένους, τον Νίκο Λιμπερόπουλο και τον Εμμάνουελ Ολισαντέμπε. Στον πάγκο ανεπληρωματική για τον Παναθηναϊκό, Κοτσόλης, Γκούμας, Κόλκας, Σαπάνης Κωνσταντίνου, Βαζέχα και Σάριτς. Οι δύο ομάδες, όπως βλέπετε, βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Μπορούμε να περάσουμε γρήγορα στους reporters, τον Πάνο Βόγλη και τον Λάμπρο Μπαλάφα, που γνωρίζουν από κοντά το κλίμα που επικρατεί σε αυτή την αναμέτρηση, έχοντας ζήσει τις τελευταίες ώρες κοντά στις δύο ομάδες. Πάνο. Καλησπέρα και από μένα, Ανδρέα, φίλες και φίλοι. Τη τηλεόραση του Αλφα, Παναθηναϊκός χωρίς αγωνιστικά προβλήματα, εκτός αποστολής άφησε από την 20 που είχε πάρει ο Μαρκαριάν, τον Βόκολο και τον Πίτσο, και παρατάσσει την καλύτερη δυνατή ενδεκάδα, όπως ο ίδιος φυσικά εκτιμάει. Η ενδεκάδα που νίκησε τον Όφη στο Ηράκλειο την προηγούμενη εβδομάδα. Σύστημα 4-4-2, ο Κωνσταντινίδης μέσα, έξω στον πάγκο ο Γκούμας. Αυτά λοιπόν από τον Πάνο Βόγλη, την πλευρά του Παναθηναϊκού. Πάμε και στον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο, σε ακούμε, καλησπέρα. Αντρέα, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Από τον αγωνιστικό χώρο, ο Ολυμπιακός παρατάσσεται με το γνωστό πλέον του Κάτανεξ 3-4-2-1. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος, εκτός από το πρόβλημα του Καρεμπέ, ταλαιπωρήθηκε τις τελευταίες ώρες και με τον Χρήστο Πατσατζόγλου από μία ίωση με υψηλό πυρετό. Τελικά ο παίκτης ξεπέρασε το πρόβλημα που είχε. Βέβαια, του χορηγήθηκαν κάποια ισχυρά αντιβιωτικά για να καταφέρει να ανταπεξέλθει στις συνθήκες ενός τόσο σημαντικού αγώνα. Ψυχολογία είναι αρκετά καλή στην ομάδα. Τώρα όλα αυτά θα τα δούμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, Ανδρέα. Αυτό λοιπόν είναι το ντέρμπι των ντέρμπι, η αναμέτρηση που ξυπνάει κάθε ποδοσφαιρόφιλο. Ένα παιχνίδι που θα έχει διαιτητή τον Κύρο Βασάρα, τον 36χρονο από την Θεσσαλονίκη. Ο Κύριος Βασάρας, ο πρώτος Έλληνας διαιτητής που είχε την ευκαιρία να διευθύνει αγώνα σε παγκόσμιο κύπελο. Είναι λοιπόν η απόψινή φιγούρα για ό,τι αφορά τις όποιες αποφάσεις πάρθουν στον αγωνιστικό χώρο σε αυτήν την αναμέτρηση. Με συνεργάτες τους κυρίους Δάλα από την Ήπειρο και Νικολαίδη από την Θεσσαλονίκη. Τέταρτος διαιτητής κύριος Αγγελάκης. Όλα είναι σχεδόν έτοιμα για την έναρξη αυτού του ντέρμπι λοιπόν. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Ας ελπίσουμε όλοι να χαρούμε το ποδοσφαιρικό θέαμα που θα προσφέρουν τα πολύ μεγάλα ονόματα που διαθέτουν αυτές οι δύο ομάδες. Κύριος Βασάρας έτοιμος να σφυρίξει την έναρξη αυτής της αναμέτρησης για την 14η αγωνιστική. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Υπενθυμίζουμε μία στροφή ουσιαστικά πριν το τέλος του πρώτου γύρου, πριν ολοκληρωθεί το πρώτο μέρος του εφετινού πρωταθλήματος, με τον Ολυμπιακό να έχει την άνεση της επιλογής σε εισαγωγικά των δύο αποτελεσμάτων, ενώ εσείς βλέπετε τον Σέρχιο Μάρκαριαν στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Της νίκης και της ισοπαλίας. Ο Παναθηναϊκός θέλει πάση θυσία τη νίκη για να μπορέσει να πιάσει τον Ολυμπιακό στην κορυφή, ξέροντας ότι ο ΠΑΟΚ κέρδισε νωρίτερα άνετα το εγάλεο στην Τούμπα. Και το ντέρμπι άρχισε με τον Ολυμπιακό στην σέντρα, παλιά του Άντζα από μάκρυνο Χένριξεν και πάλι ο Παρασκευάς Άντζας. Και το πρώτο φάουλ σφυρίζει ο κύριος Βασάρας από τον Ζε Ελίας πάνω στον Καραγκούνη, ο οποίος είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Νάτος και ο Βραζιλιάνος μέσος του Ολυμπιακού. Δείτε και πάλι το φάουλ που έκανε ο Ζε Ελίας. Καραγκούνης έτοιμος να σηκωθεί, ενώ ο Άγγελος Μπασινάς εκτελεί το φάουλ για τον Παναθηναϊκό με στόχο τον Φίσα, ο οποίος κατάφερε να βρει την μπάλα με το κεφάλι, δεν μπόρεσε όμως να ολοκληρώσει, να κοντρολάρει, και έτσι η μπάλα κατέληξε out. Στα πρώτα δευτερόλεπτα της αναμέτρησης, στο πρώτο λεπτό, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός δεν υπάρχει σκόρα και ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ήταν εντυπωσιακή ατμόσφαιρα που δημιούργησαν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού με την είσοδο των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. 2.643 οι φίλοι του Ολυμπιακού απόψε
στο Απόστολος Νικολαίδης, 11.000 οι οπαδοί του Παναθηναϊκού σε αυτό το πολύ σπουδαίο παιχνίδι. Πενθυμίζουμε το ντέρμπι των ντέρμπι, ένα παιχνίδι που αξίζει για μια ολόκληρη σεζόν, τουλάχιστον για ό,τι αφορά τους φίλους των δύο συλλόγων. Φάουλ κέρδισε νωρίτερα ο Ζιοβάνι, έτοιμος ο Ζέλιας να το εκτελέσει. Τροφοδότησε τον Τζόρτζεβιτς, κοντά του ο Λιμπερόπουλος. Τζόρτζεβιτς επιμένει, είδε από την αριστερή πλευρά, ξεμαρκάζει τον Βενετίδη, τον τροφοδότησε η παρεμβολή από τον Καραγκούνη και το πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Τελέστηκε και πάλι για τον Ζέλιας. Παρέμβαση αυτή τη φορά από τον Άγγελο Μπασινά, νέο πλάγιο για τους ερυθρόλευκους. Το εκτέλεσε ο Βενετίδης για τον Ζιοβάνι. Βενετίδης. Πατσατζόγλου για τον Άντζα. Νέο φάουλ αυτή τη φορά από τον Άγγελο Μπασινά, μπροστά στα μάτια του κύριου Βασάρα, ο οποίος κάνει συστάσεις, δείχνει το σημείο όπου θα τοποθετηθεί η μπάλα, ενώ είδαμε σε επανάληψη την παράβαση από τον Άγγελο Μπασινά. Εκτελεί ο Πατσατζόγλου, συρτά για τον Γιαννακόπουλο και πάλι στον Πατσατζόγλου που είδε από αριστερά τον Βενετίδη να προωθείται, η κεφαλιά από τον Στέλιο Βενετίδη και η μπάλα έχει καταλήξει out ύστερα και από την παρέμβαση του Ρενέ Χένριξεν. Σε αυτές τις πρώτες προσπάθειες των δύο ομάδων, όπως είναι λογικό, τόσο ο Παναθηναϊκός όσο και ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσουν σε αυτά τα πρώτα λεπτά να διαβάσουν το παιχνίδι ο ένας του άλλου, πορντάροντας περισσότερο στην θέληση, στην αποτελεσματικότητα, την αποφασιστικότητα και φυσικά την αυτοσυγκέντρωση για να μπορέσουν να έχουν το πάνω χέρι. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε τι θα συμβεί και στη μάχη της μεσαίας γραμμής, εκεί όπου σίγουρα για τον Ολυμπιακό είναι μεγάλη απουσία του Κριστιαν Καρεμπέ. Να μην ξεχάσουμε φυσικά και τον διαγωνισμό του Α σήμερα της Newsphone με έπαθλο για τον νικητή, μια τηλεόραση 28 ιντσών. Γιαννακόπουλος δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο έπειτα από την προσπάθεια του Ζιοβάνι. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό με εκτελεστή τον Φίσα. Σφυρίζει ο Βασάρας, θα επαναληφθεί η εκτέλεση του πλαγίου. Γιατί καλεί κοντά του τον Γιώργο Ανατολάκη και τον Νίκο Λιμπερόπουλο και κάνει συστάσεις, όπως καταλαβαίνει κανείς. Η ατμόσφαιρα είναι ενός πολύ μεγάλου παιχνιδιού. Κεφαλιά από τον Λιμπερόπουλο. Ο Λισαντέπε με αντίπαλο τον Πατσατζόγλου. Επιμένει ο Πολωνός, επιμένει όμως και ο Πατσατζόγλου, ο οποίος κάνει φάουλα σύμφωνα με την άποψη του κύριου Βασάρα, τραβώντας από την φανέλα τον επιθετικό του Παναθηναϊκού, τον Εμμάνουελ Λισαντέπε, που μέχρι στιγμής έχει 3 γκολ σε ντέρμπι κόντρα στον Ολυμπιακό. Αυτή ήταν η ολοκλήρωση της φάσης. Νωρίτερα όμως είχε σφυρίξει ο Βασάρας φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού, το οποίο θα εκτελέσει ο Άγγελος Μπασινάς. Έτοιμος ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Μπάλα παίρνει ύψος έπειτα από την παρέμβαση του Τζόρτζεβιτς, του Μάκρυνο Ανατολάκη, στο σούτ του Μικάελσεν. Μπάλα out πολύ κοντά στο δεξί δοκάρι της εστίας του Δημήτρη Ελευθερόπουλου. Από το πλασέ, όπως θα δούμε σε επανάληψη, του Γιάν Μικάελσεν από το ημικύκλιο της μεγάλης περιοχής. Δείτε, δοκιμάζει ο Δανός, η μπάλα πρέπει να άλλαξε πορεία στο κεφάλι του Ανατολάκη ίσως. Όπως και να έχουν τα πράγματα, ο Ελευθερόπουλος δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Κεφαλιά από τον Μπασινά, δυνατές μονομαχίες στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Ανατολάκης για σιγουριά πίσω στον Ελευθερόπουλο, ο οποίος θα απομακρύνει. Ξεπεράσαμε το πρώτο 5 λεπτό της αναμέτρησης, δεν υπάρχει σκόρα. Ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης του Α από το Απόστολος Νικολαίδης, από το γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 0-0. Βαλιά του Πατσατζόγλου, ελέγχει ο Καραγκούνης, ο Μπασινάς δεξιά τροφοδοτεί τον Σεϊταρίδη, ο οποίος έχει μπροστά τον Βενετίδη. Ο Καραγκούνης ξεπερνάει τον Κοστούλα, γυρίζει παράλληλα και έχουμε το κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Είναι το πρώτο στο παιχνίδι, με τους πράσινους να θέλουν να πιέσουν σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Καραγκούνης έτοιμος να εκτελέσει το κόρνερ. Τζόρτζεβιτς θα βγάλει την μπάλα από τη μεγάλη περιοχή, θα απομακρύνει.
Παλιά ήταν για τον Ζιοβάνι, ο οποίος δεν μπόρεσε να ελέγξει. Ο Σεϊταρίδης πίσω στον Χένριξεν. Και τώρα Μπασινάς στον Σεϊταρίδη, που λόγω της κίνησης του Κυριάκου να προωθηθεί στην προηγούμενη στημένη φάση ήταν από τους δύο που έμειναν στην άμυνα για τον Παναθηναϊκό μαζί με τον Χένριξεν. Τώρα ο Ζελίας ελέγχει, θα περάσει για τον Τζόρτζεβιτς και πάλι ο Ζελίας, αφήνει ο Βασάρας. Τζόρτζεβιτς από αριστερά με τον Βενετίδη να πλησιάζει. Τζόρτζεβιτς για τον Ζιοβάνι στη μεγάλη περιοχή. Ο Βραζιλιάνος δεν θα μπορέσει να ελέγξει, θα απομακρύνει ο Κυριάκος. Και από την άλλη πλευρά ο τελευταίος της άμυνας του Ολυμπιακού, Λευθερόπουλος, γυρίζει για τον Κοστούλα. Πατσατζόγλου. Πιέζει ο Λιμπερόπουλος, η μπάλα και πάλι για τον Θανάση Κοστούλα. Ανεβαίνει και ο Καραγκούνης για να πιέσει. Κλείνουν τους διαδρόμους οι παίκτες του Παναθηναϊκού, πρεσάροντας αυτό το σημείο. Και έτσι ο Χένριξεν κάνει αυτήν την μονομαχία με τον Ζιοβάνι. Τζόρτζεβιτς αφήνει, καθώς είχε ακουμπήσει τελευταίος ο Μικάελσεν. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Στα πρώτα 7 λεπτά της αναμέτρησης δεν υπάρχει σκορ. Άντζας. Κοντά του έχει τον Μαυρογεννίδη. Έξυπνα θέλει να γυρίσει, αλλά δυσκολεύεται να αποφύγει τον Μπασινά, που δοκίμασε να κλέψει την μπάλα. Δεν κατάφερε και ο Λιζαντέπε. Τώρα ο Ανατολάκης γεμίζει για την αντίπαλη περιοχή με στόχο τον Γιαννακόπουλο. Έκοψε ο Φίσας. Παλιά για τον Λιμπερόπουλο. Γρήγορα Πατσατζόγλου. Κάλυψε. Κυριάκος. Και τώρα ο Άντζας έπειτα από την παρέμβαση του Μαυρογεννίδη. Φάουλ από τον Κωνσταντινίδη στον Παρασκευά Άντζα. Και ο Βασάρας κάνει συστάσεις στον Κωνσταντινίδη να σφίξει το χέρι του αντιπάλου του, ενώ είδαμε σε επανάληψη την παράβαση του πρώην παίκτη του ΠΑΟΚ. Ένα φάουλ κερδισμένο για τον Ολυμπιακό από την δεξιά πλευρά, έτσι όπως επιτίθονται οι φιλοξενούμενοι, με τον Πρέδραγκ Τζόρτζεβιτς να εκτελεί κοντά στο πρώτο δοκάρι. Κεφαλιά προς τα πίσω, 1-0 από τον Χένριξεν. Πρέπει να πρόκειται για αυτό γκολ του Ρενέ Χένριξεν, ο οποίος πετάχτηκε στην πορεία της μπάλας μετά από την εκτέλεση του φάουλ από τον Πρέδραγκ Τζόρτζεβιτς. Ο Ρενέ Χένριξεν είναι αυτός που στέλνει άθελά του την μπάλα πίσω από τον Αντώνη Νικοπολίδη στην εστία του Παναθηναϊκού, και ο Ολυμπιακός παγώνει το Απόστολος Νικολαίδης. Κάμερες στρέφονται στον άτυχο πρωταγωνιστή αυτής της φάσης. Πέφτοντας προς το πρώτο δοκάρι, ο Δανός κεντρικός αμυντικός του Παναθηναϊκού δεν κατάφερε να απομακρύνει την μπάλα όπως θα ήθελε. Δείτε και πάλι, την στέλνει πίσω από τον ανήμπορο να αντιδράσει Αντώνη Νικοπολίδη. 1-0 λοιπόν για τον Ολυμπιακό, μόλις στο 1ο λεπτό της αναμέτρησης. Το παιχνίδι ξεκινά λοιπόν με τους καλύτερους ιονούς για τον Ολυμπιακό. Έπειτα από αυτήν την προσπάθεια, από το φάουλ του Τζόρτζεβιτς, η κεφαλιά προς τα πίσω του Χένριξεν, πετάχτηκε στην πορεία της μπάλας ο Γιαννακόπουλος, αλλά δεν βρήκε την σφαίρα. Και τώρα ο Ολυμπιακός προηγείται με 1-0 πριν συμπληρωθούν τα πρώτα 10 λεπτά της αναμέτρησης. Σεϊταρίδης. Ο Παναθηναϊκός θέλει να αντιδράσει στο σουτ του Σεϊταρίδη πάνω στον Βενετίδη, ο οποίος πρέπει να έχει χτυπήσει. Και έτσι ο Γιούρκας Σεϊταρίδης θα βγάλει την μπάλα υποτικά από τον αγωνιστικό χώρο. Έχει χτυπήσει στο πρόσωπο Βενετίδης. Μπασινάς διαμαρτύρεται, ενώ ο Τζόρτζεβιτς κάτι λέει και αυτό στον κύριο Βασάρα. Βενετίδης έχει τραυματιστεί. Βγήκε από την μεγάλη του περιοχή και ο Ελευθερόπουλος. Δείτε και πάλι τη φάση. Μπάλα βρίσκει στο πρόσωπο τον Στέλιο Βενετίδη. Ας ελπίσουμε να μην έχει κάτι το σοβαρό αμυντικός του Ολυμπιακού. Πενθυμίζουμε 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 1ο λεπτό με το αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν. Ο λόγος στον Πάνο Βόγλη και φυσικά στον Λάμπρο Μπαλάφα για τις πρώτες αντιδράσεις από τους δύο πάγκους. Λοιπόν, από τον πάγκο του Παναθηναϊκού, με το που μπήκε το γκολ για τον Ολυμπιακό, σηκώθηκε αμέσως ο Σέρχιο Μαρκαριάν. Παγωμάρα φυσικά στους υπόλοιπους. Σηκώθηκε και αυτός, μάλλον αμήχανος, αλλά συνέστησε αμέσως ψυχραιμία, να μην πανικοβληθούν και να συνεχίσουν την προσπάθεια. Όπως παίζουμε, τους είπε, ψύχραιμα, ηρεμήστε και όλα θα πάνε καλά. Να ακούσουμε και τον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο. Ναι, Αντρέα, κυρίες και κύριοι, φυσικά με την επίτευξη του γκολ από τον Χένριξεν, μέσα και ήταν αυτό το γκολ, πετάχτηκαν όλοι στον πάγκο του Ολυμπιακού, που πανηγύρισαν έξαλα τον γκολ. Να πούμε ότι ο Κάτανες από την προηγούμενη φάση είχε ζητήσει από τους παίκτες του να προωθηθούν όσο γίνεται περισσότεροι για να πιέσουν τον Παναθηναϊκό. Και είδαμε πάρα πολλούς παίκτες μέσα στην περιοχή για την στημένη φάση.
Είδαμε σε επανάληψη το αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν, το πρώτο σε αυτήν την αναμέτρηση 0-1. Ο Ολυμπιακός προηγείται από το 1 λεπτό με το αυτογκόλ του Δανού αμυντικού του Παναθηναϊκού. Έπειτα από το φάουλ που εκτέλεσε ο Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς. Φάουλ τώρα για τον Παναθηναϊκό, φάουλ που έκανε ο Στέλιος Βενετίδης πάνω στον Γιώργο Καραγκούνη. Βενετίδης ο οποίος έτρεξε να δώσει συγχαρητήρια στον Σεϊταρίδη που πέταξε νωρίτερα την μπάλα. Εκτελεί ο Καραγκούνης και η μπάλα θα καταλήξει out έπειτα από την κεφαλιά του Φίσα. Καλή στιγμή για τον Παναθηναϊκό, ενώ δυστυχώς έχει πέσει μια φωτοβολίδα στον αγωνιστικό χώρο. Δείτε και πάλι την προηγούμενη φάση. Ακούτε και από τα μεγάφωνα του γηπέδου της Λεωφόρου Αλεξάνδρας τις παρενέσεις των ανθρώπων του Παναθηναϊκού, ώστε οι οπαδοί των πράσινων να μην συνεχίσουν να ρίχνουν βεγγαλικά στον αγωνιστικό χώρο. Υπάρχει διαμαρτυρία του Καραγκούνη και η πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι για τον μέσο του Παναθηναϊκού. Και ενώ έχει τραυματιστεί ο Λιζαντέμπε, γι' αυτό οι παίκτες του Ολυμπιακού είναι αυτοί που καλούν τον κύριο Τζουρούδη και τον φυσιοθεραπευτή των πράσινων να μπουν στον αγωνιστικό χώρο. Πρώτη κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία στον Γιώργο Καραγκούνη, ο οποίος διαμαρτυρήθηκε για την φάση αυτή που είδαμε, καθώς ήταν ο Πατσατζόγλου αυτός που σήκωσε ψηλά επικίνδυνα το πόδι του. Ο Κασάρας άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Στην εξέλιξη φάσης τραυματίστηκε ο Εμμάνουελ Ολιζαντέμπε. Εκμεταλλευόμαστε αυτήν την διακοπή. Μπορούμε να μεταφέρουμε και πάλι τον ήχο στον Πάνο Βόγλη. Πάνω. Απλά να σημειώσουμε ότι ένα στατιστικό είναι το τρίτο αυτογκόλ που πετυχαίνει τόσο εισαγωγικών ο Παναθηναϊκός. Στην πρεμιέρα στην Τούμπα από τον Πάοκ ο Χένριξεν και πάλι είχε πετύχει αυτογκόλ στο 4-1, το τέταρτο γκολ. Και στο παιχνίδι του Παναθηναϊκός Άρης 3 εδώ στη Λεωφόρο το είχε πετύχει ο Σεϊταρίδης. Σήμερα το τρίτο αυτογκόλ. Παναθηναϊκός που δεν κερδίζει στην Λεωφόρο όταν είναι γηπεδούχος στον Ολυμπιακό στο ντέρμπι της πρώτης εθνικής κατηγορίας από το 1980. Τότε είχε επιβληθεί τον Ερυθρόλευκο με 2-0 με γκολ του Ιφαντίδη και του Αλβαρές. Μικάλισεν. Το 1-0 για τον Ολυμπιακό παραμένει, υπενθυμίζουμε, από το 1 λεπτό με το αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν. Πατσατζόγλου προς τα πίσω για τον Ελευθερόπουλο, ενώ πιέζει ο Λιμπερόπουλος, ο Ελευθερόπουλος θα διώξει. Τζόρτζεβιτς δεν πρόλαβε, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Τώρα ετοιμάζεται να μπει και πάλι στον αγωνιστικό χώρο Εμμάνουελ Ολιζαντέμπε. Μικάλισεν δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με τον Σεϊταρίδη. Το πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Υπάρχει μεγάλη νευρικότητα, θα έλεγα, στις τάξεις των παιχτών του Παναθηναϊκού. Ο Άντζας τώρα προωθείται, θα ανοίξει για τον Τζόρτζεβιτς. Ανεβαίνει και ο Μαυρογεννίδης. Δεν ήταν όμως καλή πάσα του αρχηγού του Ολυμπιακού. Λιμπερόπουλος μάχεται με τον Ανατολάκη για να πάρει καλύτερη θέση από μάκρυνο αμυντικός του Ολυμπιακού. Ο Κυριάκος δυναμικά πάνω στον Ζιοβάνι που βρήκε την μπάλα και ελέγχει τώρα ο Νικοπολίδης, άτυχος στην φάση του γκολ, καθώς δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Σεϊταρίδης αναπτύσσεται από την δεξιά πλευρά. Μπαλιά είναι για τον Ολιζαντέμπε, έκοψε ο Κοστούλας, ελέγχει ο Ζεελίας. Πίεσε ο Καραγκούνης, Μπασινάς για τον Ολιζαντέμπε και πάλι είναι δυνατή μπαλιά. Μπροστά από τον Ελευθερόπουλο διώχνει σε κόρνερ ο Χρήστος Πατσατζόγλου. Τελευταίος στην τριάδα της άμυνας των παιχτών του Ολυμπιακού. Μπροστά από τον Ανατολάκη και τον Κοστούλα. Με το δεύτερο κόρνερ για τους γηπεδούχους. Με εκτελεστή αυτή τη φορά τον Άγγελο Μπασινά. Τελεί ο κάπτεν του Παναθηναϊκού από μάκρυνο ο Τζόρτζεβιτς. Κατεβάσει ο Καραγκούνης, γυρίζει για τον Κωνσταντινίδη. Συφτάει παλιά στη μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού από μάκρυνο Ανατολάκης. Οι παίκτες του Μαρκαριάν επιμένουν, αυτή τη φορά και πάλι από τα δεξιά. Νέο γέμισμα, ο Κυριάκος στην πορεία της μπάλας δεν μπορεί με το κεφάλι να την σπρώξει προς την εστία του Δημήτρη Ελευθερόπουλου. Το 0-1 παραμένει. Δείτε και πάλι από την παλιά του Μπασινά. Πετάχτηκε ο Λιζαντέμπε, δεν βρήκε την μπάλα. Ήρθε να την ακουμπήσει με το κεφάλι ο Κυριάκος, χωρίς όμως να την στείλει προς την εστία του Δημήτρη Ελευθερόπουλου, ο οποίος ετοιμάζεται αργά να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός προηγείται από το 1 λεπτό με το αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν.
Κεφαλιά από τον Άντζα. Παρέμβαση του Κυριάκου. Μια κεφαλιά από τον Κωνσταντινίδη αυτή τη φορά. Ο Άντζας στην πορεία της μπάλας. Κωνσταντινίδης και πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Στην εκτέλεση ο Μαυρογεννίδης. Θε κοντά του ο Ζιοβάνι και πάλι ο Μαυρογεννίδης, ενώ η μπάλα έχει περάσει όμως την γραμμή. Ο κύριος Δάλα σήκωσε έγκαιρα το σημαίακι. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκός που δεν πρόλαβε να ανασυντάξει τις ιδέες, τις δυνάμεις έπειτα από το γκολ που δέχτηκε, το αυτογκολ του Ρενέ Χένριξεν. Ζελίας για τον Πατσατζόγλου. Παλιά στο κενό χώρο, εκεί όπου ήταν ο Ζιοβάνι με τον Κυριάκο. Μονομαχία του Μικάλισεν με τον Τζόρτζεβιτς. Βασάρας σφυρίζει το φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Θέλει να απομακρύνει και τον Δανό μέσο του Παναθηναϊκού, τον Γιάν Μικάλισεν. Κοντά στην μπάλα ο Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς, παίκτης που νωρίτερα στο 1 λεπτό έστειλε την μπάλα κοντά στο πρώτο δοκάρι, εκεί όπου ο Ρενέ Χένριξεν έστειλε πίσω από τον Αντώνη Κοπολίδη στα δίχτυα της εστίας του Παναθηναϊκού. Έτοιμος ο Τζόρτζεβιτς, ενώ ξεπεράσαμε και το 17ο λεπτό. Το 0-1 παραμένει. Εκτελεί ο Τζόρτζεβιτς απευθείας. Μπάλα στην αγκαλιά του Νικοπολίδη. Νικοπολίδης, ο οποίος δέχτηκε το πρώτο γκολ. Από τον Οκτώβριο είχε να δεχθεί γκολ ο Παναθηναϊκός. Τότε στο 3-2 κόντρα στον Άρη. Το νέο γέμισμα του Καραγκούνη, ισοφάρισε από τον Ολισαντέμπε. Ο Ολισαντέμπε ισοφαρίζει σε 1-1 με την κεφαλιά έπειτα από το γέμισμα του Γιώργου Καραγκούνη και βλέπετε πως πανηγυρίζει ο επιθετικός των πράσινων. Το 1-1 στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας στο 18ο λεπτό με σκόρερ τον Εμμάνουελ Ολισαντέμπε, ο οποίος φτάνει τα 3 τέρματα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Είχε σκοράρει και στα 2 ντέρμπι της περσινής περίοδου. Αυτή τη φορά με κεφαλιά, δείτε. Νικά τον Δημήτρη Ελευθερόπουλο, ο οποίος έπεσε στην αριστερή γωνία της εστίας του. Καμπαλιά ακριβίας από τον Καραγκούνη. Ο Λισαντέμπε δεν χρειάστηκε ιδιαίτερη προσπάθεια για να νικήσει τον Ελευθερόπουλο, να κάνει το 1-1 στο 18ο λεπτό. Ένα ντέρμπι που ξεκινά λοιπόν με τις καλύτερες προϋποθέσεις για ό,τι αφορά το θέαμα. Και για να δούμε τώρα, ο Παναθηναϊκός θέλει να κρατήσει το αγωνιστικό κρεσέντο έπειτα από το γκολ που δέχτηκε στο 1ο λεπτό. Το αυτογκολ του Ρενέ Χένριξεν κατάφερε να ισοφαρίσει σχετικά νωρίς πριν συμπληρωθούν τα πρώτα 20 λεπτά σε αυτό το πρώτο μέρος. Μπάλα σε πλάγιο out τώρα έπειτα από την λανθασμένη μεταβίβαση του Γιάν Μικάλισεν, ο οποίος ήθελε να τροφοδοτήσει τον Λιβερόπουλο. Όπως βλέπετε, κατά κάποιο τρόπο ικανοποίησε στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Περισσότερα μπορεί να μας μεταφέρει ο Πάνος Βόγλης. Πάνω. Δεν πρέπει να ακούει ο Πάνος Βόγλης. Ακούω τώρα, Ανδρέα. Ναι, Πάνο. Λοιπόν, συγγνώμη, απλά γίνεται λίγο χαμός εδώ πέρα από τις έξω πανηγυρισμούς στο φιλάθλο του Παναθηναϊκού και ο Μαρκαριά να δούμε αυτή τη φάση μόνο. Κεφαλιά από τον Λιζαντέμπε, δοκίμασε και πάλι αυτή τη φορά ο Ανατολάκης. Θέλησε να είναι πιο κοντά στον αντίπαλο επιθετικό. Νωρίτερα στην φάση του γκολ τόσο Πατσατζόγλου όσο και ο Ανατολάκης δεν μπόρεσαν να ελέγξουν τον Νιγηριανό επιθετικό του Παναθηναϊκού με πολωνικό διαβατήριο. Ακούμε λοιπόν τον Πάνο Βόγλη. Πάνω. Με το που πήγε το γκολ του Παναθηναϊκού, Μαρκαριάν έδειχνε να το περίμενε. Σηκώθηκε, πανηγύρισε με σφιγμένη δικογραφία και είπε στον Τάκη Οικονομόπουλο: είδες που σου είπα. Δηλαδή το περίμενε πραγματικά ότι θα μπει γκολ. Δεν ξέρω αν περίμενε και αυτόν τον Λισαντέμπε, ο οποίος σκοράρει και φέτος όπως και πέρυσι και στα 2 μάτς από τον Ολυμπιακό. 3 συνολικά γκολ πέρυσι στα 2 παιχνίδια του Ολυμπιακού πρωταθλήματος. Να ακούσουμε και από τον Λάμπρο Μπαλάφα πως δέχτηκαν στον πάγκο του Ολυμπιακού τον γκολ της σοφάρισης. Λάμπρο. Το κλίμα είναι ακριβώς διαφορετικό από τον Παναθηναϊκό. Ο Στέσκο Κάτανετς φώναζε στους παίκτες του να τραβιούνται γρήγορα και να βγάλουν κάποιον παίκτη offside. Δεν έγινε στην προηγούμενη φάση και το πλήρωσαν. Και από τη στιγμή που έγινε η επίθεση του Παναθηναϊκού από τα δεξιά και να βγει σέντρα, φώναζε στον Πατσατζόγλου να κλείσει, να γυρίσει πίσω. Τελικά η ζημιά είχε γίνει για τον Ολυμπιακό και ο Παναθηναϊκός σοφάρισε. Αυτά λοιπόν και από τον πάγκο των φιλοξενούμενων στο γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Ένα φάουλ από τον Κυριάκο, ο οποίος έχει τραυματιστεί όπως και ο Μαυρογεννίδης. Και αυτό το λόγο τόσο το ιατρικό team του Παναθηναϊκού όσο και του Ολυμπιακού. Θα δούμε αν τελικά για τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη χρειαστεί να
υπάρξει ιατρική παρέμβαση, όχι, σηκώνεται τελικά ο αμυντικός μέσος του Ολυμπιακού. Και για τον Κυριάκο δεν είναι κάτι το σοβαρό. Φάουλ λοιπόν για τον Ολυμπιακό, ουσιαστικά από την ίδια θέση από την οποία προήλθε το πρώτο γκολ της αναμέτρησης. Υπενθυμίζουμε Παναθηναϊκός Ολυμπιακός στο σκορ 1-1 στο Απόστολος Νικολαίδης, με τον Ολυμπιακό να ανοίγει το σκορ έπειτα από φάουλ του Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς, με αυτογκολ του Ρενέ Χένριξεν, του εικονιζόμενου, πίσω και ο Νικοπολίδης. Στο 1ο λεπτό εκτελεί ο Τζόρτζεβιτς. Νικοπολίδης θα μπλοκάρει σταθερά, δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα για τον goalkeeper του Παναθηναϊκού. Όπως λέγαμε νωρίτερα, από το παιχνίδι με τον Άρη είχε να δεχτεί τον γκολ. Κεφαλιά του Λιμπερόπουλου για τον Λιζαντέμπε, ενώ από την αριστερή πλευρά είναι ξεμαρκάριστος ο Καραγκούνης, σουτάρει ο Λιζαντέμπε, θα μπλοκάρει ο Ελευθερόπουλος έπειτα από την συνεργασία με τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Άντζας, Τζόρτζεβιτς, παίχτης που προσπαθεί να δώσει στον Ολυμπιακό κυρίως στη μεσαία γραμμή την όθηση και την ψυχραιμία που χρειάζεται. Κέρδισε το φάουλ νωρίτερα. Ο Παναθηναϊκός κατάφερε να ισοφαρίσει 9 λεπτά αργότερα με κεφαλιά του Εμμάνουελ Λιζαντέμπε. Με 4 λοιπόν τα γκολ για τον επιθετικό του Παναθηναϊκού στα ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Τζόρτζεβιτς με το χέρι κοντρολάρης, ο Βασάρας είδε την παράβαση, ο Σεϊταρίδης ετοιμάζεται να εκτελέσει. Τελικά θα αφήσει για τον Χένριξεν, ενώ ζητάει την μπάλα ο Φίσας από αριστερά. Έρχεται τελικά ο Νικοπολίδης όρθιος, ο Κάτανετς. Κάτανετς, ο οποίος ήταν από τους πρώτους στην αποστολή του Ολυμπιακού, που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου του Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Καραγκούνης, σφυρίζει ο Βασάρας, φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού έπειτα από την προσπάθεια του Γιώργου Καραγκούνη να κερδίσει την μπάλα από τον Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς. Ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος είναι αυτός που ετοιμάζεται να εκτελέσει. Είδαμε και πάλι την φάση. Το 1-1 παραμένει. Ελευθερόπουλος έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κεφαλιά από τον Μπασινά. Έκοψε ο Ανατολάκης, ο Βενετίδης για τον Άντζα, η κεφαλιά και από τον Μπασινά. Συνέχεια στην προσπάθεια του Ανατολάκη, τώρα ο Φίσας για τον Λιζαντέμπε. Ποιος μάχεται με τον Πατσατζόγλου, αμυντικός του Ολυμπιακού, γυρίζει τον Ελευθερόπουλο. Αυτό συρτά και παραλίγο το αυτογόλ, αλλά θα διορθώσουν τελικά οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Καραγκούνης πιέζει, στη φάση και ο Κοστούλας. Βενετίδης για τον Ζέλιας. Παρέμβαση αντικανονική από τον Κωνσταντινίδη. Από πίσω το φάουλ του Κωνσταντινίδη στον Βραζιλιάνο τον Ζέλιας. Έχουμε την ευκαιρία να δούμε σε επανάληψη αυτό το αντικανονικό μαρκάρισμα του Κωνσταντινίδη, ο οποίος δέχεται την δεύτερη κίτρινη κάρτα σε παίκτη του Παναθηναϊκού. Είδαμε σε επανάληψη τη φάση, σωστή απόφαση του κύριου Βασάρα στο μαρκάρισμα πάνω στον Ζέλιας. Και δείτε και πάλι μια εντελώς περίεργη φάση με τον Ελευθερόπουλο την τελευταία στιγμή να απομακρύνει έπειτα από την κακή συνεννόηση, την συνεργασία με τον Γιώργο Ανατολάκη. Συνέχεια στο παιχνίδι με το φάουλ εκτελεσμένο από τον Κοστούλα, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Φίσα. Ο Κυριάκος μάχεται με τον Ζιοβάνι. Υπάρχει φάουλ για τον Ολυμπιακό, λίγο έξω από την γραμμή της μεγάλης περιοχής. Παίκτες του Παναθηναϊκού διαμαρτύρονται. Ο Βασάρας ανένδοτος στην απόφασή του. Βλέπετε και πάλι προσπάθησαν να πάρουν καλύτερη θέση τόσο ο Κυριάκος όσο και ο Ζιοβάνι. Τη λύση όμως δίνει τελικά ο κύριος Δάλλας, ο οποίος είχε σηκώσει το σημαίακι νωρίτερα, εκτός και αν είχε δει κάτι διαφορετικό σε αυτή τη φάση. Επιθετικό φάουλ με τα πάσα πιθανότητα. Λοιπόν, και ένας επόπτης αναγκάζει τον διαιτητή να πάρει διαφορετική απόφαση από αυτήν που προϋπήρχε. Σεϊταρίδης για τον Καραγκούνη. Το πλάγιο είναι για τον Παναθηναϊκό έπειτα από την παρέμβαση του Γιούρκα Σεϊταρίδη. Πρέπει να βρει και την μπάλα με το χέρι ο Ζουβάνη στην αρχή της φάσης. Γι' αυτό το λόγο ο κύριος Δάλλας σήκωσε το σημαίακι. Παλιά για τον Λιζαντέμπε, ο οποίος τρώνει στον Καραγκούνη. Αυτός ανατρέπεται από τον Βενετίδη. Ο Βασάρας καλεί κοντά του τον αμυντικό μέσο του Ολυμπιακού να του κάνει συστάσεις.
Όχι, να δείξει τελικά και σε παίκτη του Ολυμπιακού την κίτρινη κάρτα. Έπειτα λοιπόν από τον Καραγκούνη, τον Κωνσταντινίδη, και ο Βενετίδης αναγράφει τον αριθμό της φανέλας στο μπλοκάκι του κύριου Βασάρα. Όλα έτοιμα για την εκτέλεση αυτής της φάσης, αυτού του φάουλ που έχει κερδίσει ο Παναθηναϊκός, και πάλι με εκτελεστή τον Άγγελο Μπασινά. Καλή εκτέλεση. Μπάλα βγαίνει για τον Κωνσταντινίδη που δοκιμάζει το σουτ, προσκρούει στο σώμα του Γιαννακόπουλου. Δεν μπορούσε να γυρίσει ο Λιμπερόπουλος, απομάκρυνε ο Ζέλιας. Σεταρίδης πάνω στον Γιωβάνι, ο Κυριάκος γεμίζει προς την αντίπαλη περιοχή, ο Πατσατζόγλου στρώνει στον Κοστούλα. Αυτός δεν κατάφερε να απομακρύνει. Καραγκούνης. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει να πιέζει. Το σουτ του Καραγκούνη, μπάλα out πολύ κοντά στο δεξί δοκάρι της αιστείας του Ελευθερόπουλου. Μια ακόμη πολύ καλή στιγμή για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχοντας φέρει το παιχνίδι στα ίσια θέλει φυσικά να πάρει προβάδισμα. Δείτε και πάλι, πολύ δυνατό το σουτ, την μπάλα μακριά από το δεξί δοκάρι της αιστείας του Ελευθερόπουλου για ελάχιστα εκατοστά. Ο Ελευθερόπουλος έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Το 1-1 παραμένει. Φτάνουμε κοντά στο ημίωρο της αναμέτρησης, 27ο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Γιαννακόπουλος προσπάθησε να κερδίσει την μπάλα από τον Κυριάκο. Τελικά χρεώνεται το επιθετικό φάουλ πάνω στον κεντρικό αμυντικό του Παναθηναϊκού. Ο Βασινάς λέει κάτι στον Λιμπερόπουλο για ό,τι αφορά τις συστάσεις που έρχονται και από πλευράς του Σέρχιου Μαρκαριάν. Θα έχουμε την ευκαιρία στην συνέχεια να ακούσουμε και πάλι από τον Πάνο Βόγλη αλλά και τον Λάμπρο Μπαλάβα το τι συμβαίνει, ενώ ο Σρέτσκο Κάτανετς είχε κρατήσει για λίγο την μπάλα στην κατοχή του για να δώσει οδηγίες κατά πάσα πιθανότητα στον Άντζα, εκτός και αν ήταν για να διαμαρτυρηθεί στον Βασάρα. Σε ρόλο πυροσβέστη είδαμε και τον Σίμσα Γκόγκιτς. Έρχεται για να διαμαρτυρηθεί, αλλά φυσικά και για να συγκρατήσει όσο μπορούσε να συγκρατήσει τον Σρέτσκο Κάτανετς. Ο Γκόγκιτς δεν ξέρω αν τα έβαλε με την κάμερα της τηλεόρασης του Άλφα, τον οπερατέρ ή τον Λάμπρο Μπαλάφα. Και ο Άγγελος Μπασινάς ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το φάουλ για τον Παναθηναϊκό. 29 λεπτά αγώνα στο γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 1-1. Εκτελεί ο Μπασινάς. Ο μάκρυνο Τζόρτζεβιτς. Κεφαλιά από τον Γιαννακόπουλο. Ζιωβάνι. Προσπάθησε να περάσει για τον Βενετίδη. Ο Ζελίας κάνει την παλιά για τον Μαυρογεννίδη. Σε καλύτερη θέση ο Κωνσταντινίδης, πιο γρήγορος ο Μαυρογεννίδης. Δεν μπόρεσε όμως να κρατήσει την ισορροπία του. Και δεν ξέρω αν έχει δεχτεί κάποιο αντικείμενο ο αμυντικός μέσος του Ολυμπιακού. Γι' αυτό και οι παίκτες του Παναθηναϊκού με πρώτο τον Άγγελο Μπασινά, είδατε, βρήκε στο πρόσωπο τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη δυστυχώς. Από τα πράγματα που κανείς δεν θα ήθελε να συμβαίνουν στα ελληνικά γήπεδα, αλλά όπως βλέπετε σε κάθε ντέρμπι, σε κάθε αγώνα σχεδόν είμαστε αναγκασμένοι να σχολιάζουμε. Το μπουκάλι έσκασε στο πρόσωπο του Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Δεν ξέρω αν οι δύο ρεπόρτερς, ο Πάνος Βόγλης και ο Λάμπρος Μπαλάφας, μπορούν να πούν περισσότερα για αυτήν την φάση. Πάνω. Ναι, Αντρέα, όντως την ώρα που έκανε το τάκλινγκ εκεί να προλάβει την μπάλα, την προβολή για να προλάβει την μπάλα, ο Μαυρογεννίδης το είδα καθαρά. Έφυγε ένα μπουκάλι από την κερκίδα του Παναθηναϊκού και πήγε πάνω του. Τώρα εντάξει, δεν ξέρω αν σημαδεύαν αυτόν, αλλά ή το πετάγανε εκείνη τη στιγμή και έτυχε τι να πω, δεν ξέρω. Πάντως έπισε ένα μπουκάλι το οποίο το χτύπησε νομίζω στο πρόσωπο και στο σώμα και γι' αυτό είναι έτσι ο Μαυρογεννίδης. Καθαρά στο πρόσωπο πάνω. Ναι, δεν κάνει θέατρο. Όχι προς Θεού, αλίμονο. Καθαρά στο πρόσωπο βρήκε τον αμυντικό μέσο του Ολυμπιακού, ο οποίος χειροκροτεί ειρωνικά τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Η γνωστή, άγνωστη, ανεγκέφαλη της εξέδρας δυστυχώς, σε μια στιγμή που κανείς δεν θα περίμενε να συνέβαινε κάτι τέτοιο. Δημήτρης Μαυρογεννίδης δέχτηκε ένα μπουκάλι
στο πρόσωπο, ευτυχώς είναι σε θέση να συνεχίσει. Φυσικά οι τρεις παρατηρητές που έχει ορίσει η ΕΠΑΕ έχουν σίγουρα καταγράψει το τι συνέβη σε αυτήν την φάση στο 30 λεπτό της αναμέτρησης. Ξεπεράσαμε ήδη το ημίωρο, 32ο του αγώνα. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 1-1 το σκορ. Πενθυμίζουμε με τον Ολυμπιακό να ανοίγει το σκορ χάρη στο αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν. Ο Παναθηναϊκός ισοφάρισε με κεφαλιά του Λιζαντέμπε. Κυριάκος πρώτος στην μπάλα από τον Ζιοβάνι. Μπασινάς για τον Λιμπερόπουλο. Πέρασε για τον Λιζαντέμπε, έκοψε ο Κοστούλας. Θα προλάβει ο Γιαννακόπουλος, αλλά δεν μπόρεσε να γυρίσει με τακουνάκι να συγκρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό με εκτελεστή τον Αφίσα. Ο Λιζαντέμπε μάχεται με τον Κοστούλα. Επιμένει ο επιθετικός του Παναθηναϊκού, επιμένει όμως και ο Κοστούλας, ο οποίος κατάφερε να κερδίσει την μπάλα και να κερδίσει και το πλάγιο έπειτα από την παρέμβαση του Κωνσταντινίδη. Ζέλιας. Μπασινάς θέλει να τον περιορίσει. Γιαννακόπουλος για τον Άντζα. Θα ξεπεράσει τον Καραγκούνη, άνοιξε πολύ την μπάλα ο Άντζας και πρόλαβε ωστόσο τον Λιμπερόπουλο που έκανε την προβολή. Ελέγχει ο Βενετίδης τώρα. Άφησε και πάλι για τον Άντζα. Ζέλιας, μπαλιά για τον Βενετίδη που έχει προωθηθεί από αριστερά. Είναι κοντά του ο Σεϊταρίδης. Βενετίδης επιμένει. Δεν κατάφερε όμως να βγάλει την σέντρα. Θα απομακρύνει ο Χένριξεν. Μπάλα για τον Καραγκούνη. Αδειά παλιά με στόχο τον Ολιζαντέμπε, αλλά εκεί είναι τρεις οι παίκτες του Ολυμπιακού. Κατσατζόγλου δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με τον Ανατολάκη. Πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Μικάλισεν. Κατάφερε να αποφύγει τον Τζόρτζεβιτς. Άφησε στον Μπασινά. Κάθε την παλιά για τον Νίκο Λιμπερόπουλο από αριστερά. Ο Φίσας θα δεχτεί την πάσα, αλλά δεν ήταν σωστός ο βηματισμός του Φίσα. Γι' αυτό δεν μπόρεσε να κοντρολάρει. Τέλεσε ο Γιαννακόπουλος στο πλάγιο για τον Άντζα. Τους επιμένει. Θα ακολουθήσει και το φάουλ του Φίσα. Σταμάτησε τον Άντζα τη στιγμή που όμως είχε δώσει την μπάλα. Γιαννακόπουλος και πάλι για τον Άντζα. Τσακουνάκι για τον Ζέλιας. Από αριστερά ο Βενετίδης, τον τροφοδοτεί ο Βραζιλιάνος. Ποιος επιμένει τώρα έχοντας ξεπεράσει τον Μικάλσεν. Πέρασε για τον Ζιοβάνι, αυτός για τον Γιαννακόπουλο. Κίνησε από δεξιά του Τζόρτζεβιτς. Κοντά του ο Φίσας. Τζόρτζεβιτς σεντράρει για τον Ζιοβάνι. Ο Βασάρας σφυρίζει επιθετικό φάουλ. Σε αυτή τη φάση όπου ο Ζιοβάνι διαμαρτύρεται έντονα στον διαιτητή της αναμέτρησης. Μια φάση που θα δούμε και πάλι σε επανάληψη. Τόσο ο Κυριάκος όσο και ο Ζιοβάνι κρατούσαν ο ένας την φανέλα του άλλου και τελικά ο Βραζιλιάνος έπεσε όπως είδαμε. Μαρκαριάν από τον πάγκο κάτι λέει στον Κυριάκο, ενώ ο Σρέτσκο Κάτανετς βλέποντας ότι τα πράγματα στην άμυνα δεν πηγαίνουν και τόσο καλά για τον Ολυμπιακό, θα βάλει στο παιχνίδι τον Μανατίδη και θα αποσύρει τον Κοστούλα. Στο μαρκάρισμα του Εμμάνουελ Ολιζαντέμπε επικεντρώνει το ενδιαφέρον ο Σρέτσκο Κάτανετς, βάζοντας σίγουρα τον πιο έμπειρο σε αυτές τις περιπτώσεις τον Γιώργο Μανατίδη. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό με εκτελεστή τον Άγγελο Μπασινά. 35 λεπτά παιχνιδιού. Κεφαλιά γυριστή από τον Λιζαντέμπε. Έχει σηκώσει το σημαίακι ο δεύτερος βοηθός κ. Νικολαίδης στο βάθος για να υποδείξει σε θέση offside τον Κυριάκο, ο οποίος είχε προωθηθεί για μία ακόμη φορά στην στημένη φάση που είχε κερδίσει η ομάδα του. Το 1-1 παραμένει. Βλέπετε και πάλι. Ήταν και νωρίτερα το offside φυσικά. Κεφαλιά από τον Κυριάκο. Ο Λιμπερόπουλος πάντα με τον Ανατολάκη να θέλει να τον περιορίσει. Είναι αναπόφευκτο να υπάρχουν νεύρα μεταξύ των δύο ποδοσφαιριστών και στο παρελθόν. Έχουν αποτελέσει ένα από τα κυριότερα ζευγάρια για ό,τι αφορά φυσικά την ένταση, το πάθος, τον διαφορετικό τρόπο με τον οποίο ζουν το παιχνίδι. Μάχονται συνέχεια σαν τα κοκόρια θα λέει κανείς, αλλά όπως
λέει και ο Πάνος Βόγλης, στο παρελθόν είχαν πάρει και έπαθλο για fair play. Φάουλ λοιπόν για τον Παναθηναϊκό με εκτελεστή και πάλι τον αρχηγό των πράσινων, τον Άγγελο Μπασινά. Βρισκόμαστε στο 36ο λεπτό αυτού του πρώτου μέρους. Το 1-1 παραμένει. Εκτέλεσε ο Μπασινάς. Κόψε ο Γιαννακόπουλος, ποιος κατάφερε να κοντολάρει άψογα. Έχει την μπάλα από την παρέμβαση του Κωνσταντινίδη. Και πάλι ο Μπασινάς, σφυρίζει ο Βασάρας. Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Φάουλ που κέρδισε ο Μικάελσεν. Νέα νεύρα σε αυτή τη φάση. Με τον καθόλου θα έλεγε κανείς μεσογειακό για ό,τι αφορά το ταμπεραμέντο, τον Γιάνν Μικάελσεν, ο κύριος Βασάρας σε όλες τις φάσεις είναι ο πρώτος που τρέχει για να χωρίσει τους ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων, να ηρεμήσει τα πνεύματα, και μέχρι στιγμής τα έχει καταφέρει σε όλες τις περιπτώσεις. Μην ξεχνάμε πως ένα ντέρμπι είναι πάντα ένα ντέρμπι. Το 1-1 στο γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας παραμένει. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης του Α για αυτήν την 14η αγωνιστική. Ο πρωτοπόρος Ολυμπιακός κόντρα στον τρίτο πια, έπειτα από την νίκη του ΠΑΟΚ νωρίτερα κόντρα στο Εγάλεο στην Τούμπα, Παναθηναϊκό. Ο Βασινάς έχει κοντά του και τον Καραγκούνη, για να δούμε. Εκτελεί απευθείας, Λευθερόπουλος με δεύτερη προσπάθεια θα συγκρατήσει την μπάλα. Και ετοιμάζεται με το βολέ να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Είδαμε σε επανάληψη την εκτέλεση του φάουλ, την επέμβαση του Δημήτρη Λευθερόπουλου, ενώ τώρα Παναθηναϊκός στη μεσαία γραμμή προσπάθησε να οργανωθεί με τον Καραγκούνη. Δεν τα κατάφερε να τροφοδοτήσει τον Κωνσταντινίδη. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό με τον Μαυρογεννίδη. Άλλαξε με τον Άντζα. Παίκτες του Παναθηναϊκού συνεχίζουν να πιέζουν. Θεαματική προσπάθεια του Άντζα που γύρισε αλλά Μαραντόνα την μπάλα για τον Γιαννακόπουλο και φάουλ του Φίσα που άργησε να σφυρίξει τώρα ο Βασάρας. Αξίζει να δούμε και πάλι την προσπάθεια του Παρασκευάντζα, τον τρόπο με τον οποίο έδωσε την μπάλα στον Γιαννακόπουλο, ο οποίος δεν μπόρεσε τώρα να συνεργαστεί με τον Μαυρογεννίδη. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό, ενώ το 1-1 παραμένει. Το ντέρμπι για ό,τι αφορά τον ρυθμό του αγώνα σίγουρα δεν έχει απογειωθεί. Και φάουλ για τον Ολυμπιακό τώρα από τον Κωνσταντινίδη πάνω στον Γιαννακόπουλο. Ο Μονατίδης φωνάζει στον Γιαννακόπουλο, κάτι που θα αφορά τη θέση του όταν ο Παναθηναϊκός επιτίθεται. Λιμπερόπουλος για τον Μπασινά. Παλιά του δεν πέρασε, έκοψε ο Πατσατζόγλου. Πατσατζόγλου ο οποίος πήρε τη θέση του Κοστούλα για ό,τι αφορά την διάταξη στην άμυνα του Ολυμπιακού. Είδαμε το φάουλ του Λιμπερόπουλου πάνω στον Ζέλιας. Και το βλέπουμε σε επανάληψη. Και σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσε να δείξει την κίτρινη κάρτα ο κ. Βασάρας. Πλάγιο τώρα για τον Παναθηναϊκό με εκτελεστή τον Σεϊταρί. Θα αλλάξει με τον Χέριξεν μπροστά από τον Τζόρτζεβιτς. Προσπάθησε να απομακρύνει τελικά. Τζόρτζεβιτς ο οποίος καλεί κοντά του τους συμπαίκτες του ώστε να πιέσουν σε αυτήν την στημένη φάση, σε αυτό το πλάγιο. Είναι καλή στιγμή, είναι η στιγμή όταν ξεκινάει το pressing. Γύρισε ο Μικάελσεν, Βενετίδης με αντίπολο τον Καραγκούνη. Τζόρτζεβιτς τώρα με πολύ δυνατές μονομαχίες, με αρκετά σπροξήματα. Παίκτες προσπαθούν τραβώντας την φανέλα του αντιπάλου να κερδίσουν φυσικά την μπάλα όσο είναι αυτό εφικτό, όσο ο Βασάρας δεν παρακολουθεί. Είδαμε και το χέρι του Τζόρτζεβιτς πέφτοντας στο έδαφος από την κάμερα που είναι στημένη κοντά στην θύρα των επισήμων. Μια αντίθετη λήψη. Λιμπερόπουλος με αντίπαλο πάντα τον Ανατολάκη, κερδίζει ένα ακόμη φάουλ. Θα φέρει και πάλι τους παίκτες του Παναθηναϊκού κοντά στην αντίπαλη περιοχή. Ανεβαίνει από την άμυνα ο Κυριάκος. Ο Μπασινάς επέλεξε να εκτελέσει πλασαριστά το φάουλ για τον Κωνσταντινίδη. Και πάλι ο Μπασινάς. Κυριάκος. Γεμίζει προς την αντίπαλη εστία, αλλά μπάλα θα καταλήξει κατευθείαν out. Ίσως αυτή τη φάση φάνηκε ότι πρόκειται για αμυντικό. Και το παιχνίδι θα συνεχιστεί, ενώ μπήκαμε ήδη στο τελευταίο 5 λεπτό της αναμέτρησης. Μην ξεχνάμε και τον διαγωνισμό της τηλεόρασης του Α.
με Παθλό, μια τηλεόραση 28 ιντσών. Κεφαλιά του Άντζα, ελέγχει ο Γιωβάνι, κέρδισε την μπάλα ο Κωνσταντινίδης, ο Μπασινάς πέφτοντας στο έδαφος, γύρισε προς την αντίπαλη περιοχή, ο Ανατολάκης υπό την πίεση του Λιμπερόπουλου. Θα καταφέρει να απομακρύνει Τζόρτζεβιτς. Παίζεται εκεί από τον Σεϊταρίδη, ο οποίος θα κερδίσει την μπάλα. Επιμένει ο Σεϊταρίδης και κερδίζει το φάουλ κοντά στην πλάγια γραμμή της μεγάλης περιοχής του Ολυμπιακού. Φάουλ που έκανε ο Άντζας πάνω στον προθυμένο σε αυτή την φάση αμυντικό του Παναθηναϊκού, του Γιούρκα Σεϊταρίδη. Βλέπουμε σε επανάληψη, σπρώχνει τον αντίπαλό του ο Άντζας. Φάουλ με εκτελεστή και πάλι τον Άγγελο Μπασινά. Στη μεγάλη περιοχή Μικάηλσεν, Κυριάκος και Φίσας μαζί με τον Ολιζαντέμπε και τον Λιμπερόπουλο για ό,τι αφορά τους προθυμένους του Παναθηναϊκού. Εκτελεί ο Μπασινάς, κεφαλιά του Λιμπερόπουλου, μπάλα απομακρύνεται από την εστία του Ελευθερόπουλου και ο Τζόρτζεβιτς είναι αυτός που θα διώξει θέλοντας να τροφοδοτήσει τον Γιωβάνι. Πέρασε προς την μήνυ ο Χένριξεν, ελέγχει ο Σεϊταρίδης και στρώνει στον Μπάσινα. Καραγκούνης. Το γέμισμα προς την αντίπαλη περιοχή, σηκώνει το σημαίακι ο κ. Νικολαίδης για να υποδείξει σε θέση offside τον Κυριάκο. Παραμένει από το σημαίακι σηκωμένο ο επόπτης, τώρα κατέβασε τη σημαία. Ο Κάτανετς με τον Γκόγκιτς είναι στην γραμμή του πλαγίου out, γι' αυτό φωνάζουν προς τον Βασάρα. Γυρίζει ο Φίσας. Μια παρέμβαση του Άντζα και κόρνερ για τον Ολυμπιακό, ενώ βλέπετε τώρα τον Σρέτσκο Κάτανετς εξοργισμένο για το λόγο που σας έλεγα νωρίτερα. Ο κ. Νικολαίδης έμεινε με το σημαίακι όρθιο για αρκετά δευτερόλεπτα. Ο Βασάρας όμως δεν σφύριξε και γι' αυτό το λόγο ο προπονητής του Ολυμπιακού διαμαρτυρόταν όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Εκτέλεσε ο Μπασινάς κοντά στο πρώτο δοκάρι, παρέμβαση του Τζόρτζεβιτς, νέο κόρνερ για τους πράσινους. Και πάλι με εκτελεστή τον αρχηγό του Παναθηναϊκού, τον Άγγελο Μπασινά. Το 1-1 παραμένει. 43 λεπτά παιχνιδιού σε αυτό το πρώτο μέρος. Πενθυμίζουμε, ο Ολυμπιακός προηγήθηκε με το αυτογκόλ του Χένιξεν στο 1ο λεπτό. Ο Παναθηναϊκός ισοφάρισε με τον Λιζαντέμπε στο 18. Κεφαλιά του Βενετίδη για το τρίτο κόρνερ στην σειρά. Κόρνερ που αυτή τη φορά θα έχει εκτελεστεί τον Γιώργο Καραγκούνη, καθώς είναι από την άλλη πλευρά. Τον βλέπετε άλλωστε κοντά στο σημαίακι. Κεφαλιά από τον Κυριάκο, πρώτο στην μπάλα για να απομακρύνει ο Μαυρογεννίδης. Σεϊταρίδης μάχεται με τον Ζιωβάνι και υπάρχει φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού, φάουλ που έκανε ο Βραζιλιάνος. Χέριξεν αφήνει την μπάλα για να εκτελέσει ο Μπασινάς. Σε πρώτο πλάνο ο Ζιωβάνι, αρκετά απομονωμένος, δίνει πολλές μάχες, κλεισμένος όμως από τους τρεις αμυντικούς του Παναθηναϊκού. Μαλλιά είναι για τον Λιμπερόπουλο στη μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Επιθετικό φάουλ θα σφυρίξει αυτή τη φορά ο Βασάρας. Φάουλ που έκανε ο Λιμπερόπουλος πάνω στον Ανατολάκη, το οποίο εκτέλεσε γρήγορα ο Ελευθερόπουλος για τον Χρήστο Πατσατζόγλου. 3 θα είναι τα λεπτά των καθυστερήσεων, όπως με πληροφορεί ο Πάνος Βόγλης. Η μπάλα πέρασε για τον Γιαννακόπουλο. Χένριξεν θα καλύψει έξυπνα, έγκαιρα και θα απομακρύνει αποτελεσματικά. Κεφαλιά του Αμανατίδη. Κωνσταντινίδης πήδηξε πιο ψηλά από τον Μαυρογεννίδη. Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Σφυρίζει ο Βασάρας. Φάουλ που έκανε ο Γιώργος Αμανατίδης πάνω στον Λιζαντέμπε. Το είδαμε σε επανάληψη σε αυτήν την φάση. Και πάλι ο Μπασινάς θα είναι ο εκτελεστής σε ένα μόνιμο σκηνικό. Τώρα σηκώνει για τα 3 λεπτά ο κύριος Αγγελάκης για τις καθυστερήσεις, τον φωτεινό πίνακα. Εκτελεί ο Μπασινάς. Αλλά παίρνει ύψος μπροστά από τον Ελευθερόπουλο. Πρόλαβε ο Πατσατζόγλου να διώξει το σούτ από τον Καραγκούνη. Ο Ανατολάκης και θα προλάβει την τελευταία στιγμή ο Πατσατζόγλου πριν μπει στη φάση ο Κωνσταντινίδης να διώξει κόρνερ. Με στιγμές αγωνίας μερικές φορές, αυτές που ζουν στην άμυνα οι παίκτες του Ολυμπιακού. Δείτε και πάλι, ο Ανατολάκης βρήκε την μπάλα με το αριστερό και ο Πατσατζόγλου πρόλαβε τον Κωνσταντινίδη για να απομακρύνει σε κόρνερ. Ένα ακόμη κερδισμένο για τους γηπεδούχους, ενώ παίζονται καθυστερήσεις στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Απομάκρυνε ο Τζόρτζεβιτς. Καραγκούνης. Να ξεπεράσει τον Γιαννακόπουλο. Μπαλιά είναι για τον Κωνσταντινίδη. Κοντά του Μαυρογεννίδης.
Κωνσταντινίδης θέλει να βγάλει την σέντρα, δεν θα τα καταφέρει. Ο Μαυρογεννίδης θα απομακρύνει αποτελεσματικότατα. Και σφυρίζει ο Βασάρας επιθετικό φάουλ. Φάουλ που έκανε ο Κωνσταντινίδης νωρίτερα στην προηγούμενη φάση. Όπως καθυστερημένα. Το είδε όμως και το σημείωσε ο διαιτητής. Φάουλ που κέρδισε ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης. Εκτελήσει ο ίδιος. Μπορούσε όμως να βρει κάποιον συμπαίκτη. Τον Μικάηλσεν για τον Κωνσταντινίδη. Μπροστά του Άντζας. Μπαλά πέρασε για τον Λιμπερόπουλο. Ανατολάκης σε πλάγιο, πέφτοντας στο έδαφος. Μπήκαμε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ένα πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Υπενθυμίζουμε το 1-1 παραμένει έτσι όπως διαμορφώθηκε με το αυτογκόλ του Χένριξεν στο 1 λεπτό που έδωσε το προβάδισμα στον Ολυμπιακό και την κεφαλιά του Εμμάνουελ Λουζαντέμπε 9 λεπτά αργότερα στο 18ο λεπτό ισοφάριση για τους γηπεδούχους. Έτοιμος ο Φίσας να εκτελέσει το πλάγιο με δύναμη προς την αντίπαλη εστία. Έκοψε ο Άντζας. Ο Βενετίδης θα απομακρύνει. Ο Μπασινάς κοντρολάρει. Θα στρώσει από την άλλη πλευρά δεξιά για τον Σεϊταρίδη. Αυτός περνάει στον Μικάηλσεν. Αλλά παίρνει ύψος από την παρέμβαση του Τζόρτζεβιτς. Ο Λιζαντέμπε το κοντρόλ στη μεγάλη περιοχή. Θα μπερδευτεί όμως ο επιθετικός του Παναθηναϊκού. Επιμένει παρόλα αυτά. Κλεισμένος από 4 αντιπάλους. Τροφοδότησε ο Βενετίδης στην συνέχεια τον Γιαννακόπουλο. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Η φάουλα. Φάουλ πρέπει να έχει υποδείξει ο κύριος Νικολαίδης με το σημειάκι. Φάουλ για τον Ολυμπιακό. Το λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα υπολείπονται και αν ολοκληρωθούν τα 3 λεπτά των καθυστερήσεων που υπέδειξε ο κύριος Βασάρας. Κυριάκος θα διώξει την μπάλα. Ανατολάκης είδε από αριστερά τον Γιαννακόπουλο, τον τροφοδότησε, είναι κοντά του ο Σεϊταρίδης, επιμένει ο Γιαννακόπουλος. Ποιος θα στρώσει τον Ζέλιας. Το στέλνει να ξεπεράσει τον Μπασινά, καλό σουτ. Ήταν όμως αυτό που θα περίμενε και ο Βραζιλιάνος. Και το σφύριγμα της λήξης σε αυτό το πρώτο μέρος, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 1-1. Θα τα πούμε και πάλι για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Ακράτητος από χθες 1-0 και νωρίτερα το απόγευμα ο ΠΑΟΚ νίκησε εύκολα το Εγάλεο με 4-0. Έχουμε αλλαγή στη θέση του τερματοφύλακα για ό,τι αφορά τον Ολυμπιακό. Φαίνεται πως ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος ίσως να αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα, ίσως ο Σρέτσκο Κάτανετς να ήθελε όντως να αλλάξει κάτι στην εστία της ομάδας του, βλέποντας ότι ο Ελευθερόπουλος δεν έδειξε μεγάλη σιγουριά σε κάποιες από τις επεμβάσεις του. Βάζει λοιπόν στο παιχνίδι τον Κατεριανάκη, αλλαγή goalkeeper για τον Ολυμπιακό. Και ας ακούσουμε από τον Λάμπρο Μπαλάφα τι υπάρχει γύρω από αυτήν την αντικατάσταση λίγο πριν αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο. Λάμπρο. Αντρέα, πόσο πρόλαβα έτσι γρήγορα να ενημερωθώ. Έχει ένα πρόβλημα στον ώμο, στο δεξιόμο ο Ελευθερόπουλος και αυτό κάνει τον Κάτανετς να τον βγάλει αναγκαστικά εκτός μάχης και να ρίξει τον Κατεριανάκη. Μάλιστα, κάτι φάνηκε στην προθέρμανση του goalkeeper του Ολυμπιακού, κάτι έλεγε στους ανθρώπους της ομάδας του, στο τεχνικό επιτελείο, για κάποιο πρόβλημα που αντιμετώπιζε και ίσως να μην άντεξε για να συνεχίσει στο παιχνίδι, και έτσι ήταν η αναγκαστική αλλαγή λοιπόν στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Κατεριανάκης, ο Φάνης Κατεριανάκης στη θέση του Δημήτρη Ελευθερόπουλου κάτω από τα δοκάρια της εστίας του Ολυμπιακού. Το δεύτερο ημίχρονο αρχίζει με τον Παναθηναϊκό στην σέντρα. Υπενθυμίζουμε 1-1 το σκορ μετά το πρώτο μέρος. Ο Παναθηναϊκός στην επίθεση από αριστερά με τον Κωνσταντινίδη. Έχει κοντά τον Μαυρογεννίδη και θα κερδίσει ένα ακόμη κόρνερ, το 7ο, η ομάδα του Παναθηναϊκού. Έπειτα από την προσπάθεια του Κωνσταντινίδη με εκτελεστή τον Άγγελο Μπασινά. Στα πρώτα δευτερόλεπτα του δεύτερου μέρους το 1-1 παραμένει. Η απομάκρυνση με κεφαλιά από τον Πατσατζόγλου. Κωνσταντινίδης και πάλι για τον Μπασινά που γεμίζει με το δεξί. Κατεριανάκης χωρίς κανένα πρόβλημα θα μπλοκάρει μπροστά από τον Νίκο Λιμπερόπουλο σταθερά και ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, περιμένοντας να απομακρυνθούν συμπαίχτες και αντίπαλοι από την μεγάλη του περιοχή. Ο Γιωβάνι δεν κατάφερε να κοντρολάρει. Ο Μικάηλσεν γύρισε πίσω στον Σεϊταρίδη, ο οποίος απομάκρυνε. Λιμπερόπουλος με αντίπαλο πάντα τον Ανατολάκη. Κατάφερε να αποφύγει και τον Άντζα, ο οποίος τον συγκρατεί από το σορτσάκι. Τον σταματάει ο κύριος Βασάρας, σφυρίζοντας το φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Μανατίδης στο man to man πάνω στον Λουζαντέμπε. Ο Σεϊταρίδης κοντρολάρει την μπάλα.
από την επιτήρηση του Τζόρτζεβιτς. Θέλει να γυρίσει ο αμυντικός του Παναθηναϊκού. Έχει προωθηθεί σε αυτή τη φάση. Επιμένει, τελικά θα γυρίσει τον Καραγκούνη, ο οποίος σεντράρει με το δεξί. Η απομάκρυνση από τον Μαυρογεννίδη. Κυριάκος στην κεφαλιά πρώτου Γιωβάνι. Ο Μπασινάς ελέγχει μπροστά από τον Γιαννακόπουλο και αφήνει στον Ναφίσα. Κωνσταντινίδης. Κατάφερε να αποφύγει τον Γιαννακόπουλο, να γυρίσει τον Μπασινά. Αυτός με τη μία για τον Φίσα και πάλι ο Κωνσταντινίδης πετάει την μπάλα μπροστά για τον Φίσα. Είναι πολύ γρήγορος ο Μαυρογεννίδης. Το έδειξε σε μια φάση και στο πρώτο μέρος με αντίπολο τον Κωνσταντινίδη. Και στη φάση όπου στην εξέλιξή της δέχτηκε ένα ποτήρι με κάποιο αναψυχτικό στο πρόσωπο. Κατεριανάκης στο μεταξύ μπλόκαρε την μπάλα. Τζόρτζεβιτς έξυπνα για τον Ζελίας που κάνει την κίνηση από αριστερά. Παλιά στον κενό χώρο, εκεί όπου όμως θα ελέγξει ο Χένριξεν. Η κεφαλιά του Άντζα προς τα πίσω και πάλι ο Ζελίας γυρίζει έξυπνα για τον Άντζα, βλέποντας ότι είχε παραμείνει σε αυτή την θέση. Παρασκευάς Άντζας απέφυγε τον Καραγκούνη. Θέλει να αποφύγει και τον Μικάελσεν, άνοιξε πολύ την μπάλα, απομάκρυνε ο Μπασινάς. Ελέγχει και πάλι ο Ζελίας, ο οποίος γεμίζει για τον Ζιωβάνι. Κεφαλιά του Βραζιλιάνου, ο Γιαννακόπουλος εντυπωσιακά, η μπάλα στην αγκαλιά του Νικοπολίδη, αλλά νωρίτερα είχε σφυρίξει επιθετικό φάουλ ο Βασάρας. Μετά το γέμισμα του Ζέλιας, φάουλ του Ζιωβάνι πάνω στον Κυριάκο, πριν προλάβει να γυρίσει ο Γιαννακόπουλος. Κωνσταντινίδης για τον Λιζαντέμπε, σε καλύτερη θέση ο Αμανατίδης, θα απομακρύνει, κερδίζει και το φάουλ από τον Λιζαντέμπε. Σίγουρα τώρα νιώθει μεγαλύτερη πίεση υπό την επιτήρηση του Γιώργου Αμανατίδη. Ανατολάκης. Πιέζει ο Λιμπερόπουλος, ο Ανατολάκης επιμένει. Δεν ήταν ό,τι καλύτερο η παλιά του, ελέγχει ο Χένριξεν. Μπασινάς. Πάντα σε ρόλο οργανωτή για τον Λιμπερόπουλο. Παλιά δεξιότερα στον Μικάελσεν. Δεν έχει φανεί ιδιαίτερα ο Δανός μέχρι στιγμής. Σεϊταρίδης. Παράλληλη παλιά για τον Καραγκούνη, έκοψε ο Πατσατζόγλου. Ο Τζόρτζεβιτς θα κερδίσει το φάουλ από τον Μικάελσεν. Πρέπει να έχει χτυπήσει το πρόσωπο αρχηγός του Ολυμπιακού. Αυτός ο Μικάελσεν προέβαλε το χέρι του. Όλα αυτά δεν έχει κάτι σοβαρά, θα σηκωθεί και το παιχνίδι θα συνεχιστεί με τον Χρήστο Πατσατζόγλου έτοιμο να εκτελέσει αυτό το φάουλ που κέρδισε η ομάδα νωρίτερα με τον Πρέδραγ Τζόρτζεβιτς. 4 λεπτά αγώνα σε αυτό το δεύτερο μέρος. Το 1-1 παραμένει, κεφαλιά από τον Κυριάκο. Τζόρτζεβιτς άφησε για τον Άντζα. Το την πίεση του Λιμπερόπουλου. Πήρε ένα ακόμη φάουλ αυτή τη φορά και πάλι με δράστη τον Γιάννη Μικάελσεν, φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Φάουλ που ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Γιώργος Ανατολάκης. Έκοψε ο Μπασινάς με κεφαλιά. Ραγκούνης έδωσε τη μάχη εκεί με τον Βενετίδη. Ο Ζελίας για τον ξεμαρκάρι στο Βενετίδη. Τώρα μπροστά του ο Μπασινάς. Ο Κοπολίδης βγαίνει από την αιστεία του και μαζεύει την μπάλα. Και δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Δυνατό βολέ με στόχο τον Λιζαντέμπε. Ο Νατίδης κατάφερε να περιορίσει και πάλι τον αντίπαλο επιθετικό. Ο Κατεριανάκης για τον Πατσατζόγλου. 20 λεπτό της αναμέτρησης. Κυριάκος Άτσαλα στον αγωνιστικό χώρο έπειτα από την αέρια μονομαχία με τον Ζιωβάνι. Ας ελπίσουμε να απομακρυνθεί γρήγορα η μπάλα. Και τώρα μπαίνει και πάλι στον αγωνιστικό χώρο το ιατρικό επιτελείο του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού, καθώς έχει μείνει στο έδαφος και ο Ζιωβάνι. Δείτε σε επανάληψη τη φάση. Ο Κυριάκος πήδηξε πολύ ψηλά, έπεσε Άτσαλα στον αγωνιστικό χώρο. Τον χτύπησε και ο Ζιωβάνι. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι το σοβαρό για τους δύο. Από τα ενδιαφέροντα man to man, όπως από την άλλη πλευρά, αυτό με τον Αμανατίδη και τον Ολιζαντέβε, τον Ανατολάκη με τον Λιμπερόπουλο. Ο Καραγκούνης είχε απομακρύνει την μπάλα. Ο Βασάρας θα βρει την μπάλα ώστε οι παίκτες του Παναθηναϊκού να επιθεθούν και πάλι. Και θα έπρεπε να συνεχιστεί με πλάγιο των παίκτων του Ολυμπιακού. Μπασινάς πίσω στον Χένριξεν.
Κυριάκος. Για τον Κωνσταντινίδη, οι παίκτες του Ολυμπιακού από τη μεσαία γραμμή προσπαθούν να πιέσουν. Παλιά του Μπασινά δεξιά για τον Σεϊταρίδη. Κίνησε από τον Καραγκούνη, σέντρα του Σεϊταρίδη, ο Ανατολάκης σε κόρνερ με το 8ο για τον Παναθηναϊκό. Πριν η πορεία της μπάλας είναι ακόμη πιο επικίνδυνη για την εστία του Φάνη Κατεριανάκη. Ανατολάκης απομάκρυνε με κεφαλιά σε κόρνερ, ο Μπασινάς για μία ακόμη φορά εκτελεστής. Στο σούτ από το Σιμεάκη, πλησιάζει τα 10 ο Παναθηναϊκός όπως βλέπετε. Εκτέλεσε ο Μπασινάς. Κεφαλιά του Λιζαντέμπε, μπάλα πάνω από το οριζόντιο κάρι της εστίας του Κατεριανάκη. Δείχνει και πάλι κόρνερ ο Βασάρας. Τώρα είδε και ο Μπασινάς για να επιστρέψει στην θέση από την οποία εκτέλεσε νωρίτερα. Πρέπει να βρει και την μπάλα ο Ανατολάκης αν είδε καλά ο Βασάρας, διαφορετικά από τον Λιζαντέμπε. Βγήκε σε κόρνερ. Εκτελεστής και πάλι ο Μπασινάς στο 8ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Κεφαλιά από τον Φίσα, είχε προηγηθεί επιθετικό φάουλ αυτή τη φορά πάνω στον Πατσατζόγλου. Έγκαιρα ο Βασάρας σφύριξε το φάουλ για τους ερυθρόλευκους. Ο Κατεριανάκης ήταν αυτός που θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ενώ πλησιάζουμε το πρώτο δεκάλεπτο του δευτέρου μέρους και υπενθυμίζουμε σε αυτό το ντέρμπι της 14ης αγωνιστικής, το ντέρμπι των δύο αιωνίων, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός πάντα 1-1. Με αυτό γκολ για τον Ολυμπιακό του Ρενέ Χένριξεν στο 1ο λεπτό. Ενώ τώρα κέρδισε το φάουλο ο Καραγκούνης. Ο Λιζαντέμπε με κεφαλιά ισοφάρισε για τον Παναθηναϊκό στο 19ο λεπτό. Εδώ είδαμε την παρέμβαση του Ζέλιας με το αριστερό πόδι, ενώ είχε ήδη σφυρίξει το φάουλ ο Βασάρας. Το φάουλ ήταν από τον Βενετίδη στην συνέχεια. Έπεσε ο Καραγκούνης. Όλα έτοιμα για να συνεχιστεί το παιχνίδι με τον Σεϊταρίδη να εκτελεί το φάουλ για τον Μπάσινα. Αυτός θα γυρίσει προς τα πίσω στον Κυριάκο, βρίσκει την ευκαιρία να πιέσει ο Γιαννακόπουλος. Φίσας. Παλιά είναι για τον Λιζαντέμπε. Κανένα πρόβλημα και πάλι για την άμυνα του Ολυμπιακού. Δελιανάκης νόημα ότι θα δώσει συνέχεια με βολέ. Τελικά επέλεξε να αφήσει με τα χέρια στον Πατσατζόγλου. Πιέζει ο Λιμπερόπουλος. Πατσατζόγλου με το δεξί για τον Γιαννακόπουλο, ο οποίος δεν μπορούσε να κοντολάρει, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Στην εκτέλεση ο Φίσας για τον Λιμπερόπουλο. Κακή πάσα, ο Τζόρτζεβιτς θέλει να βγάλει τον Ολυμπιακό στην κόντρα. Πατάει για τον Άντζα, από αριστερά ο Βενετίδης, ο Άντζα στον τροφοδοτή. Ο Βενετίδης συγκλίνει, τώρα θα γυρίσει προς τα πίσω στον Ζέλιας. Αυτός πέρασε για τον Άντζα, ο οποίος στη μεγάλη περιοχή απέφυγε τον Χένριξεν. Αυτογκόλ και 2-1 για τον Ολυμπιακό. Το δεύτερο αυτογκόλ αυτού του αγώνα, ύστερα από την προσπάθεια του Παρασκευάντζα, ο οποίος ξέφυγε από το μαρκάρισμα του Ρενέ Χένριξεν. Και στη συνέχεια, σε αυτή τη φάση, ήταν ο έτερος κεντρικός αμυντικός του Παναθηναϊκού, ο Κυριάκος, ο οποίος ξεγέλασε για δεύτερη φορά τον Αντώνη Κομπολίδη για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα της εστίας των γηπεδούχων. 2-1 λοιπόν για τον Ολυμπιακό. Στο 10ο λεπτό του δευτέρου μέρους, δείτε και πάλι απέφυγε τον Χένριξεν και με το γόνατο ο Κυριάκος κάνει το 2-1 για τον Ολυμπιακό. Και από άλλη οπτική γωνία είδατε πώς απέφυγε τον Χένριξεν ο Άντζας, εκεί όπου φλέρταρε ο Δανός με το πέναλτι, καθώς τραβούσε από την φανέλα τον αντίπαλό του, και ο Κυριάκος με το γόνατο έκανε το 2-1. Για δεύτερη φορά μπροστά στο σκορ λοιπόν η ομάδα του Ολυμπιακού, αυτή τη φορά με αυτογκόλ του Κυριάκου. Φάουλ κερδίζει ο Καραγκούνης από τον Άντζα, το εκτελεί γρήγορα για τον Φίσα. Μικρόφωνο και πάλι στους δύο ρεπόρτερς του Αλφα στον αγωνιστικό χώρο, στον Πάνο Βόγλη και τον Λάμπρο Μπαλάφα. Πάνο. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Αυτή φάση του Λιζαντέμπε ίσως. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει πάντως, Αντρέα. Πραγματικά στον πάγκο του Παναθηναϊκού δεν ξέρω αν πρέπει να γελάσουν από έτσι ηρωνικά. Σίγουρα δεν έχει ξαναγίνει στα ντέρμπι των δύο αιωνίων, Πάνο. Ναι. Και στον πάγκο του Παναθηναϊκού υπήρχαν κάποια χαμόγελα ηρωνικά ή αμηχανίας, τουλάχιστον και φοβερή παγωμάρα. Δεν το πιστεύουν και οι ίδιοι. Μάλιστα έλειπα και ένα παίκτη του Παναθηναϊκού, το Φίσα, να κάνει το σταυρό του. Όχι στον πάγκο, φυσικά στον αγωνιστικό χώρο που παίζει ο Φίσας.
και να μην το πιστεύει ούτε αυτός, δεν το πιστεύει κανένας στον πάγκο του Παναθηναϊκού αυτό που συμβαίνει. Μη της επίτευξης του γκολ, ο Παρασκευάς Άντζας ήρθε στον πάγκο του Ολυμπιακού, αγκάλιασε τον Σίνισα Γκόγκιτς και του αφιέρεσε τον γκολ. Δεν ξέρω κατά πόσο υπήρχε μια υπόσχεση από τον αμυντικό χάφ του Ολυμπιακού για κάποιο γκολ πριν από το παιχνίδι. Είναι πάντως το δεύτερο γκολ του Παρασκευά Άντζα σε δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι. Είχε σκοράρει κόντρα στον Πας Γιάννηνα την περασμένη εβδομάδα μετά από το πέναλτι του Τζόρτζεβιτς. Το 2-1 λοιπόν για τον Ολυμπιακό στο 55ο λεπτό της αναμέτρησης. Με τον Ολυμπιακό τώρα να έχει σαφώς καλύτερη ψυχολογία, ένα τεράστιο αβαντάζ. Για να δούμε, ο Βενετίδης τώρα δεν μπορεί να αποφύγει τον Καραγκούνη, ποιος θα κερδίσει το φάουλ. Πάνος Βόγλης ζητάει και πάλι το μικρόφωνο πάνω. Αμέσως κινήσει από τον πάγκο του Παναθηναϊκού, σηκώνει για σέσταμα Κωνσταντίνου, κόλυκα και σαπάνι Μαρκαριάν. Είναι σαφές ότι για τον Παναθηναϊκό είναι πια περιορισμένες οι λύσεις. Δεν υπάρχουν πολλές επιλογές για ό,τι αφορά σίγουρα την επίθεση. Κάτι πρέπει να αλλάξει, αλλά το πρόβλημα, έτσι όπως φάνηκε τουλάχιστον απόψε, είναι στην άμυνα, καθώς ο Ρενέ Χένριξεν δεν είναι σίγουρα στην καλύτερη του βραδιά. Το είδαμε στη φάση στην οποία τον ξεπέρασε με άνεση ο Άντζας. Φάουλ κέρδισε τώρα ο Μπασινάς, ένα φάουλ με τον αρχηγό του Παναθηναϊκού να το εκτελεί. Κασταριστά για τον Μικάιλσεν, Χέριξεν για τον Κυριάκο. Παλιά είναι αριστερά για τον Αφίσα. Έχει να καλύψει ο Μαυρογεννίδης, ο οποίος για μία ακόμη φορά θα καταφέρει να κερδίσει σε αυτήν την μονομαχία τον παίκτη του Παναθηναϊκού. Εμίστηκε από την αριστερή πτέρυγα. Για μία άλλωστε περίοδο πολύ καλής αγωνιστικής κατάστασης. Ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης. Κεφαλιά από τον Χέριξεν. Ζέλιας για τον Τζόρτζεβιτς. Κινείται πιο άνετα ο Ολυμπιακός τώρα. Ήταν ο Γιαννακόπουλος, το συγγνώμη. Ο Γιαννακόπουλος, ο οποίος θέλει να αποφύγει εκ νέου τον Κωνσταντινίδη και τον Μπασινά. Τελικά όμως με την προβολή του Κωνσταντινίδη οι πράσινοι κέρδισαν την μπάλα. Ο Λιμπερόπουλος με δίπλα τον Ζέλιας επιμένει. Μπάλα φτάνει στον Οριζαντέβ, αλλά τελικά πρόλαβε ο Ζέλιας να γυρίσει με προβολή. Στο μεταξύ είχε σφυρίξει ο Βασάρας, φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Στο μεταξύ βλέπετε το κρόουλ που αφορά τον διαγωνισμό της Newsfond, τον διαγωνισμό του Α. Με έπαθλο μια τηλεόραση 28 ιντσών. 2-1 στο γήπεδο του Λεωφόρου Αλεξάνδρας με το αυτογκόλ, το δεύτερο υπέρ του Ολυμπιακού, αυτή τη φορά από τον Κυριάκο στο 10ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Ο Ολυμπιακός προηγείται για δεύτερη φορά και θα δούμε αν μπορέσει αυτή τη φορά να διατηρήσει το προβάδισμα. Ο Παναθηναϊκός είχε δείξει έπειτα από το πρώτο γκολ που δέχτηκε, το αυτογκόλ του Ρενέ Χένριξεν, ότι ήταν σε θέση να ισορροπήσει τα πράγματα. Ζέλιας για τον Άντζα, αυτός τον Ζιοβάνι. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Μαυρογεννίδη, που όπως κατάφερε να απομακρύνει. Προσπάθεια του Μικάιλσεν, σταματάει το παιχνίδι ο Βασάρας για να υποδείξει φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Φάουλ που έκανε ο Γιάννη Μικάιλσεν πάνω στον Μοεντίν Ζέλιας. Είδαμε με απλωμένο τον αγώνα από τον Δανό. Δεν βιάζεται ο Αμανατίδης, έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κυριάκος καλύπτει αυτή τη φορά, ο Ζιοβάνι δεν πρόλαβε. Και ο Νικοπολίδης θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι με το ελεύθερο. Ενώ βρισκόμαστε στο 16ο λεπτό, ξεπεράσαμε το 15ο, 16ο της αναμέτρησης σε ό,τι αφορά το δεύτερο μέρος. Ο Ολυμπιακός, υπενθυμίζουμε, προηγείται με 2-1 του Παναθηναϊκού. Με το δεύτερο αυτό γκολ αυτή τη φορά από τον Κυριάκο. Ξεϊταρίδης για τον Καραγκούνη. Μικάιλσεν τσίπησε την μπάλα, έξυπνα από τον Τζόρτζεβιτς. Βασινάς, ενώ πιέζει ο Γιαννακόπουλος. Θα κάνει το λάθος ο Κυριάκος. Ο Γιαννακόπουλος έτοιμος να το εκμεταλλευτεί. Γυρίζει για τον Ζιοβάνι, έκοψε ο Χένριξεν, ο Μπασινάς για τον Κυριάκο. Ποιος θα απομακρύνει όπως με το δεξί.
Βαλιά είναι για τον Ζαντέμπε, τον αγκάλιασε εκεί ο Αμανατίδης, ο Βασάρας σφυρίζει το φάουλ. Ενώ η φάση είχε εξελιχθεί. Φάουλ λοιπόν για τον Παναθηναϊκό. Η κάμερα στρέφεται και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Περιμένουμε να εκτελεστεί αυτό το φάουλ για τους πράσινους και έπειτα θα δώσουμε το μικρόφωνο στον Λάμπρο Μπαλάφα. Τελείω Μπασινάς. Κεφαλιά από τον Πατσατζόγλου. Ελέγχει ο Γιαννακόπουλος, που προσπάθησε να τροφοδοτήσει και τα κατάφερε τον Πατσατζόγλου που είχε προωθηθεί. Εκεί ο Σεταρίδης εκμεταλλεύτηκε την κακή συνεννόηση με τον Ζιοβάνι, το προωθημένο αμυντικού του Ολυμπιακού. Σεταρίδης για τον Λιμπερόπουλο, αυτός γυρίζει δεξιά για τον Καραγκούνη, κοντά το Βενετίδης. Καραγκούνης δεν μπόρεσε να ελέγξει, πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Πάμε λοιπόν και πάλι στον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο. Να δώσω ένα στιγμιότυπο. Νωρίτερα ήρθε και κάτσε στον πάγκο του Ολυμπιακού και ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος. Επιβεβαιώνεται αυτό που λέγαμε πριν την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Έχει δεμένο τον δεξιό μου. Μάλιστα, αυτό για ό,τι αφορά την αναγκαστική αλλαγή που έκανε ο Σρέτσκο Κάτανετς στην ανάπαυλα, βάζοντας με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου στο παιχνίδι τον Φάνη Κατεριανάκη. Βενετίδης εκτέλεσε το φάουλ για τον Ζιοβάνι. Για τον Κυριάκος, φάουλ για τον Ολυμπιακό, σφυρίζει ο Βασάρας. Την άμυνα τώρα για τον Ολυμπιακό προωθείται ο Ανατολάκης, Άντζας, Γιοβάνι, Γιαννακόπουλος, ανεβαίνει και ο Αμανατίδης στην αντίπαλη περιοχή. Αυτή είναι του Παναθηναϊκού. Ο Πρέταρξ Τζόρτζεβιτς, αρχηγός των Ερυθρόλεπτων, θα είναι ο εκτελεστής. Κεφαλιά από τον Μπασινά, αλλά βγαίνει για τον Λιζαντέμπε. Κέρδισε ο Βενετίδης, ο Μαυρογεννίδης πίσω στον Τζόρτζεβιτς και αυτός δεν ρισκάρει, θα γυρίσει ακόμη πιο πίσω στον Κατεριανάκη. Πλησιάζουμε το 20 λεπτό. Σε αυτό το δεύτερο μέρος, το 2-1 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει. Για να δούμε τώρα, ο Λιμπερόπουλος θα κερδίσει την μπάλα, θα τροφοδοτήσει τον Μικάιλσεν, γυρίζει παράλληλα αυτός, κάτι σαν σέντρα σουτ, με την μπάλα να καταλήγει out. Οι παίκτες του Ολυμπιακού διαμαρτύρονται για φάουλ πάνω στον Τζόρτζεβιτς με τον τρόπο με τον οποίο έχασε την μπάλα ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Ενώ είδαμε σε επανάληψη αυτό το σουτ του Γιάννη Μικάιλσεν, στο οποίο δεν χρειάστηκε να επέμβει ο Φάνης Κατεριανάκης. Τώρα κίτρινη κάρτα στον Ζε Ελίας, ο οποίος συμπληρώνει την έκτη και δεν θα αγωνιστεί στο τελευταίο παιχνίδι του πρώτου γύρου με την φανέλα του Ολυμπιακού κόντρα στην Σκόντα Ξάνθη στο γήπεδο της Ριζούπολης. Ο δεύτερος παίκτης του Ολυμπιακού μετά από τον Στέλιο Βενετίδη. Βενετίδης. Ο Σεταρίδης θα καλύψει, καταφέρει να κερδίσει την μπάλα, να τροφοδοτήσει τον Μικάιλσεν. Πιέζει ο Ζελίας. Μικάιλσεν κέρδισε το φάουλ, εκτελεί γρήγορα ο Μικάιλσεν για τον Φίσα. Η μπαλιά είναι για τον Κωνσταντινίδη, τρέχει να καλύψει ο Πατσατζόγλου. Παρέμβαση από τον αμυντικό του Ολυμπιακού, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Για μία ακόμη φορά αποτελεσματική παρέμβαση του Πατσατζόγλου, ενώ όπως με πληροφορεί ο Πάνος Βόγλης, ο Σέρχιο Μαρκαριάν ετοιμάζει τον Γιώνα Σκόλκα. Βασινάς για τον Καραγκούνη. Βγάλει για τον Σεϊταρίδη. Το γέμισμα. Βγαίνει ο Κατεριανάκης, κανένα πρόβλημα και πάλι θα μπλοκάρει την μπάλα. Και ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, ενώ μπορούμε να μεταφερθούμε και πάλι στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Πάνος Βόγλης, πάνω. Έχει ενδιαφέρον αυτή η αλλαγή γιατί δεν ξέρω και τι εσωτερικές αλλαγές θα γίνουν. Βγαίνει ο Γιάννη Μικαέλσεν, ο οποίος ήταν όντως αρνητικός βέβαια. Και μπαίνει ο Γιώνα Σκόλκα, ένας κλασικός ακραίος, είτε αριστερά κυρίως είτε δεξιά. Να δούμε ποια εσωτερική αλλαγή θα γίνει, διότι αυτή τη στιγμή ο Μικαέλσεν παίζει δίπλα στον Πασινά. Δεν παίζει δηλαδή δεξιά παίζει ο Καραγκούνης στο κέντρο και παίζει δίπλα στον Πασινά ο Μικαέλσεν. Να δούμε τι θα γίνει. Τζόρτζεβιτς βρίσκει την μπάλα με το χέρι και θα δεχτεί και αυτό στην κίτρινη κάρτα. Σίγουρα όχι με το κεφάλι. Και χαμογελάει ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Να έχει φτάσει τόσο ψηλά το κεφάλι. Τρίτη κίτρινη κάρτα λοιπόν σε παίκτη του Ολυμπιακού, ενώ τώρα ο Γιώνας Κόλκα πέρασε στο παιχνίδι στη θέση του Γιάννη Μικάιλσεν. Κόλκα κατευθύνεται προς το αριστερό άκρο
Και έτσι λοιπόν ο Κωνσταντινίδης θα μεταφερθεί κοντά στον Άγγελο Μπασινά στη μεσαία γραμμή. Κεφαλιά από τον Κόλκα στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Ο Μάκρυνο Ανατολάκης πρώτου Λιμπερόπουλου. Σεϊταρίδης πάνω στον Άντζα. Ως πρωταγωνίστης στη φάση του δεύτερου γκολ του Ολυμπιακού. Πίστεψε ότι μπορούσε να κάνει τη ζημιά και όντως την έκανε στην άμυνα του Παναθηναϊκού με τον άτυχο τρόπο για τον Παναθηναϊκό, όπως είδαμε, το αυτογκόλ του Κυριάκου. Ο Στρέτσικο Κάτανες σηκώνει και τους αναπληρωματικούς του Ολυμπιακού για ζέσταμα. Ο Σανίδης, ο Μινιάδης, ο Χούτος. Τελεί ο Μπασινάς. Κατεργιαννάκης βγαίνει από την εστία του, θα μαζέψει και πάλι με άψογο τρόπο, χωρίς να υπάρξει κίνδυνος για την εστία του, και θα δώσει με τα χέρια στον Τζόρτζεβιτς. Αμανατίδης για τον Ζέλιας. Και πάλι ο Αμανατίδης, ο πιέζει ο Μπασινάς. Ο Ραγκούνης βρέθηκε στο έδαφος έπειτα από την προσπάθεια του Βενετίδη. Σεϊταρίδης έτοιμος να εκτελέσει το πλάγιο, ψάχνει να βρει στήριγμα. Κωνσταντινίδης δεν μπορούσε να ξεπεράσει τον Ζέλιας. Τζόρτζεβιτς για τον Ζιοβάνι. Ανεβαίνει από την δεξιά πλευρά και ο Γιαννακόπουλος αλλά και ο Μαυρογεννίδης. Του πετάει την μπάλα ο Βραζιλιάνος. Γιαννακόπουλος με την πίεση του Φίσα θα βγάλει στον Άντζα. Αυτός και πάλι για τον Μαυρογεννίδη. Καλή σέντρα. Τζόρτζεβιτς ελέγχει πρώτου Σεϊταρίδη. Επιμένει, φαίνεται την μπάλα στο δεξί, πατάει έξυπνα για τον Βενετίδη, ο οποίος θα προλάβει να γυρίσει και ο Ολυμπιακός θα κερδίσει το πρώτο του κόρνερ στο παιχνίδι, στο 23 του δευτέρου μέρους. Ο Ολυμπιακός, που υπενθυμίζουμε προηγείται με 2-1, έξοχη προσπάθεια του Τζόρτζεβιτς, απέφυγε τον Σεϊταρίδη, γύρισε για τον Βενετίδη και εκεί κόντρα με τα πόδια του Μπάσινα. Το κόρνερ για τον Ολυμπιακό. 24 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο μέρος. Το 2-1 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει με 2 αυτογκόλ του Χένιξεν και του Κυριάκου, ένα για κάθε ημίχρονο. Δεν μπορεί ο Φίσας. Ο Αμανατίδης που είχε προωθηθεί γυρίζει θεαματικά, από μάκρυνε ο Χένιξεν. Κόλκα κέρδισε την κεφαλιά από τον Άντζα. Επιμένει ο Φιλανδός. Τον βοηθάει εκεί και ο Κυριάκος. Κόλκα γυρίζει για τον Φίσα. Αυτός κάνει την παλιά για τον Λιζαντέμπε. Πατσατζόγλου σε καλύτερη θέση θα γυρίσει τον Κατεργιαννάκη. Αυτός με τη μία θα απομακρύνει. Εκεί όπου συγκράτησε την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο ο Μαυρογεννίδης. Ο Άντζας από την δεξιά θα ξεφύγει, θα αποφύγει τον Αφίσα. Χένιξεν πρώτου Γιαννακόπουλου για να δώσει τη λύση στην άμυνα του Παναθηναϊκού, να πετάξει την παλιά για τον Κόλκα. Ποιος θα βρεθεί αντιμέτωπος με τον Μαυρογεννίδη. Επιμένει ο Κόλκα, θα βγάλει την σέντρα κοντά στο δεύτερο δοκάρι, τρέχει να προλάβει ο Καραγκούνης. Ποιος θα συγκρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο, τον πιέζει εκεί ο Βενετίδης. Ντρίμπλες του Καραγκούνη, το επιμένει. Ο λάθος, ο Ζιοβάνι είχε γυρίσει στην άμυνα να βοηθήσει. Έξυπνα ο Βραζιλιάνος είδε τους συμπαίκτες του να βρίσκονται σε δύσκολη θέση και τώρα ο Γιαννακόπουλος θέλει να αποφύγει τον Χένιξεν. Είναι μόνος το Γιαννακόπουλος. Περιμένει να βρει κάποιο στήριγμα και αφήνει στον Μαυρογεννίδη. Και πάλι για τον Γιαννακόπουλο. Τον πιέζει εκεί αντικανονικά ο Φίσας. Το φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Ενώ ξεπεράσαμε το 25ο λεπτό παιχνιδιού σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 1-2. Πενθυμίζουμε με τα αυτογκόλ του Ρενέ Χένιξεν στο 1ο λεπτό το πρώτο μέρος και στο 10ο στο δεύτερο ημίχρονο του Κυριάκου. Παναθηναϊκός είχε ισοφαρίσει με κεφαλιά του Λιζαντέμπε στο 18ο, πάντα στο πρώτο ημίχρονο. Κεφαλιά του Αμανατίδη. Μάχη με τον Λιζαντέμπε. Ο Πατσατζόγλου δίνει τη λύση, παραχωρεί το πλάγιο. Πλάγιο που εκτελείται γρήγορα από τον Καραγκούνη για τον Σεϊταρίδη. Κυριάκος για τον Χένιξεν. Σέρχιο Μαρκαριάν ετοιμάζει τον Κωνσταντίνου. Καραγκούνης θα κερδίσει το φάουλ που έκανε ο Άντζας. Ποιος θα αντικρίσει και την κίτρινη κάρτα. Το μαρκάρισμα
από πίσω, όπως ορίζουν οι κανονισμοί. Κίτρινη κάρτα λοιπόν και στον Παρασκευάντζα, έπειτα από τον Βενετίδη, τον Ζέιλιας και τον Τζόρτζεβιτς. Για τον Ολυμπιακό από την άλλη πλευρά Κωνσταντίνης και Καραγκούνης. Δύο παίκτες που αντίκρισαν την κίτρινη κάρτα από το τσεπάκι του κύριου Βασάρα. Έτοιμος ο Μπασινάς να εκτελέσει το φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Στο 7ο λεπτό σε αυτό το δεύτερο μέρος, το 2-1 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει. Τελεί ο Μπασινάς απευθείας, η μπάλα στα δίχτυα, ισοφάριση, καταπληκτική εκτέλεση από τον Άγγελο Μπασινά, τον αρχηγό των Πράσινων, που πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαιχτών του και των ανθρώπων του Παναθηναϊκού. Εντυπωσιακή πραγματικά η εκτέλεση του Άγγελου Μπασινά, ένα καταπληκτικό γκολ. Όλοι περίμεναν τη σέντρα, ο Μπασινάς όμως έστειλε την μπάλα στο αριστερό παραθυράκι της εστίας του Φάνη Κατεριανάκη, ο οποίος δεν μπόρεσε να κάνει το παραμικρό. Και ο Παναθηναϊκός για δεύτερη φορά στο παιχνίδι ξαναφέρνει το παιχνίδι στα ίσια. Κάπου αφιερώνει τον γκολ ο Μπασινάς. Τώρα πού ακριβώς, δεν γνωρίζει μόνο ο ίδιος. Δείτε και πάλι αξίζει πραγματικά ένα καταπληκτικό γκολ. Πάλα στο παραθυράκι. Ο Γιαννάκης δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Καταπληκτική εκτέλεση. Και το 2-2 στο παιχνίδι. Σε ένα ντέρμπι που μέχρι στιγμής μετράει 4 γκολ. Λιγοστές πολύ μεγάλες ευκαιρίες, αλλά σίγουρα είναι ένα ντέρμπι που οι δύο ομάδες θα μας αναγκάσουν να παρακολουθήσουμε με κομμένη την ανάσα μέχρι το τελευταίο σφύριγμα του κύριου Βασάρα. Με την πρώτη ευκαιρία θα μεταφερθούμε και πάλι στον πάγκο των δύο ομάδων. Να ακούσουμε από τον Πάνο Βόγλη, τον Λάμπρο Μπαλάφα, πώς αντέδρασαν οι δύο προπονητές. Πάμε λοιπόν στον Πάνο Βόγλη, ενώ ετοιμάζεται ο Μιχάλης Κωνσταντίνου. Ναι. Λοιπόν, ο παίκτης που κάνει το φάουλ τώρα, ο Λιμπερόπουλος, φεύγει από το παιχνίδι και μπαίνει στη θέση του Μιχάλης Κωνσταντίνου. Όχι. Υπάρχει πρόβλημα, έχει γραφτεί λάθος όνομα, λάθος αριθμό στην αλλαγή. Δεν ξέρω. Ο Μαρκαριάς σηκώθηκε και φώναξε όχι. Αλλάζει αριθμό. Μισό λεπτό, Αντρέα, γιατί έχει γίνει κάποιο λάθος. Έδωσε εντολές ο Μαρκαριάν στον Λιμπερόπουλο. Ναι. Έχει γραφτεί το νούμερο 21 πάντως στο φύλλο της αλλαγής, έχει γίνει λάθος, δεν φταίει ο κ. Φακελάκη. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Χένιξεν τώρα να βγάζει την μπάλα από τη μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού. Υπενθυμίζουμε 2-2 το σκορ με το καταπληκτικό φάουλ που εκτέλεσε ο Άγγελος Μπασινάς, ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό. Στο 27ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Η κόντρα στα πόδια του Ανατολάκη, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Ο Φίσας θα είναι αυτός που θα βρει στη θέση του στον αγωνιστικό χώρο στον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Ο Κύπριος επιθετικός έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Κάνει νόημα στον Φίσα να βγει από την άλλη πλευρά. Αποχωρεί ο Φίσας και ο Κωνσταντίνου στο παιχνίδι, με τον Λιμπερόπουλο να παίρνει εντολές από τον Σέρχιο Μαρκαριάν, ουσιαστικά να παίξει πίσω από τους δύο προωθημένους, τον Κωνσταντίνου και τον Ολιζαντέμπε, για να βοηθάει περισσότερο και στην μεσαία γραμμή τον Μπάσινα. Άντζας, πολύ καλό το παιχνίδι του Παρασκευά Άντζα, ειδικά στο δεύτερο μέρος, ενώ τώρα έχουμε υπόδειξη του δεύτερου βοηθού του κυρίου Νικολαίδη για επιθετικό φάουλ. Το παιχνίδι λοιπόν πέρασε ο Μιχάλης Κωνσταντίνου στη θέση του Φίσα. Έπειτα από την είσοδο του Γιώνας Κόλκα σε αυτήν του Γιάν Μικάελσεν, Σέρχιο Μαρκαριάν αλλάζει και πάλι τα πλάνα του. Από την άλλη πλευρά μένει ως έχει ο Ολυμπιακός, έχοντας κάνει όμως δύο αλλαγές ο Στρέτσικο Κάτανας. Μια στο πρώτο μέρος, αλλαγή τακτικής, έβαλε στο παιχνίδι τον Μανατίδη στη θέση του Κοστούλα, και αναγκαστική αλλαγή με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, έβαλε στο παιχνίδι τον Φάνη Κατεριανάκη αντί του Δημήτρη Ελευθερόπουλου, ο οποίος τραυματίστηκε στη διάρκεια του παιχνιδιού. Στο πρώτο ημίχρονο όλα αυτά. Ένα ακόμη φάουλ για τον Παναθηναϊκό, με εκτελεστή και πάλι τον Άγγελο Μπασινά. Αυτή τη φορά η απόσταση δείχνει απαγορευτική, αλλά κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά τι ακριβώς θα πράξει ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Τέλεσε απευθείας, οι κόντρες ευνοούν τον Ζέιλιας και τον Βενετίδη, ο
οποίος τελικά κατάφερε, ήταν αυτός που κατάφερε να απομακρύνει. Ο Παναθηναϊκός επιμένει από τα αριστερά με τον Γιώνα Κόλκα, ο οποίος συγκλίνει, δοκιμάζει το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα, 3-2 για τον Παναθηναϊκό. Το γκολ από τον Γιώνα Κόλκα. Ο Παναθηναϊκός για πρώτη φορά παίρνει προβάδισμα στο ντέρμπι με τον Φινλανδό να σκοράρει. Ο Αμανατίδης έχει πάρει την μπάλα, φωνάζει στους συμπαίκτες του, ενώ εσείς βλέπετε τον Κόλκα να μην αναγνωρίζετε, καθώς ο Χένιξεν, ο Λιμπερόπουλος, ο Σιεταρίδης, ο Κωνσταντίνου τον έχουν αγκαλιάσει. Ο Αμανατίδης έτρεξε, μενόμενος πήρε την μπάλα και την έφερε στην σέντρα. Είδατε, η μπάλα βρήκε στο έδαφος πριν ξεγελάσει τον Φάνη Κατεριανάκη και καταλήξει στην εστία του Ολυμπιακού. Το 3-2 είναι η πρώτη φορά που ο Παναθηναϊκός προηγείται σε αυτό το παιχνίδι, σε ένα ντέρμπι που είχε, θα έλεγα, δύο διαφορετικά πρόσωπα, αλλά με πολλή αγωνία θα αναγκαστούμε να το παρακολουθήσουμε με μεγάλη αγωνία μέχρι την τελευταία στιγμή, την τελευταία του φάση. Στο 32ο λεπτό του δεύτερου μέρους λοιπόν, ο Κόλκα για πρώτη φορά δίνει προβάδισμα στον Παναθηναϊκό. Ο Κωνσταντίνου με την είσοδό του θα αντικρίσει και αυτό στην κίτρινη κάρτα για αυτό το φάουλ από πίσω στον Μοεντίν Ζεελίας. Με την ευκαιρία αυτή, με την πρώτη ευκαιρία μάλλον, θα μεταφερθούμε και πάλι στους δύο ρεπόρτερς. Θα δώσουμε μικρόφωνο στον Πάνο Βόγλη και τον Λάμπρο Μπαλάφα. Ας παρακολουθήσουμε όμως την εξέλιξη του παιχνιδιού με τον Αμανατίδη να γεμίσει προς την αντίπαλη περιοχή. Κεφαλιά από τον Χένιξεν, το κοντόλ του Μαυρογεννίδη. Τζόρτζεβιτς μπαίνει στη φάση. Ο Ζελίας γυρίζει πέφτοντας στο έδαφος, με το γόνατο απομάκρυνε ο Κυριάκος. Δεν μπόρεσε ο Λιμπερόπουλος, επιμένει ο Ολυμπιακός με τον Ανατολάκη. Και πάλι ο Αμανατίδης. Γιαννακόπουλος απέφυγε τον Ολιζαντέμπε. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Ο λόγος των Πάνο Βόγλη. Πάνω. Απίστευτο πανηγυρισμό από πλευράς Μαρκαριάν και των υπολείπων όλων στο πάγκο του Παναθηναϊκού, αναπληρωματικό και τεχνικό επιτελείο. Λογικό είναι άλλωστε και συνεχείς οδηγίες από τον Μαρκαριάν με το που έγινε η αλλαγή του Κωνσταντίνου και μετά τον γκολ για κάποιες θέσεις στον χώρο του κέντρου και ειδικούς ρόλους στον Καραγκούνη και στον Λιμπερόπουλο και ανασταλτικά. Για να δούμε τώρα τον Λιμπερόπουλο για τον Παναθηναϊκό. Κοντά του Άντζας. Βασάρας αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί. Κωνσταντινίδης για τον Κόλκα που άλλαξε το παιχνίδι του Παναθηναϊκού σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Βγήκε η σέντρα, η κεφαλιά του Ανατολάκη που πρόλαβε τον Κωνσταντίνο, ο οποίος πετάχτηκε στην πορεία της μπάλας. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Τον Παναθηναϊκό που θέλει τώρα να επιμείνει σε αυτόν τον ρυθμό. Καραγκούνης στην μεγάλη περιοχή, μάλλον πέρασε η μπάλα την γραμμή, κατέληξε out και καταφέρει να ξεπεράσει προς τιμή τον Ναζέ Ελίας. Ο λόγος στον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο. Στον Ολυμπιακό δεν μπορούν να πιστέψουν πως ακριβώς γύρισε το παιχνίδι από το 2-1 στο 3-2. Ο Κάτανετς χαρακτηριστικά κρατούσε το κεφάλι του την στιγμή που πέτυχε το τρίτο γκολ ο Κόλκα. Ίσως να τα έχει με την τύχη, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Πάντως τον βλέπω να είναι ανήσυχος στον πάγκο και σε λίγο ίσως να έχουμε και την τρίτη αλλαγή για τον Ολυμπιακό. Μέσα σε 5 λεπτά ο Παναθηναϊκός λοιπόν κατάφερε να γυρίσει αυτό το ντέρμπι. Κεφαλιά του Γιωβάνι. Κανένα πρόβλημα για τον Νικοπολίδη. Είχε σφυρίξει ο Βασάρας για επιθετικό φάουλ του Βραζιλιάνου. Σίγουρα κάτι πρέπει να αλλάξει ο Σρέτσκο Κάτανετς στην επίθεση. Ο Ολυμπιακός είναι πια αναγκασμένος να κυνηγήσει τον αιώνιο αντίπαλό του στο σκορ. Ενώ όπως με πληροφορεί ο Πάνος Βόγλης, ο Σέρχιο Μαρκαριάν θα βάλει στο παιχνίδι και τον Αγκούμα. Κυριάκος για τον Καραγκούνη. Βαλιάνε για τον Κωνσταντίνου. Αντίπολο τον Ανατολάκη που βρίσκει τη λύση, αφήνει στον Ζελίας. Δεν μπόρεσε να συγκρατήσει ο Βραζιλιάνος στην παλιά του. Μπασινά ήταν βιαστική για τον Κωνσταντίνου. Καταριανάκης ψύχρεμα στον Αμανατίδη, αυτός για τον Ζέλιας. Από αριστερά ο Βενετίδης. Κάτανετς ετοιμάζει τον Λάμπρο Χούτο. Ενώ τώρα ελέγχει ο Ανατολάκης, θα αφήσει τον Πατσατζόγλου. Αμανατίδης ανεβαίνει από την μεσαία γραμμή. Μπαλιάνε για τον Βενετίδη. Προσπαθεί να καλύψει εκεί ο Σεϊταρίδης. Το πλάγιο για τον Ολυμπιακό ή για τον Παναθηναϊκό. Για τον Παναθηναϊκό έδειξε ο Βασάρας. Νεύρα τώρα.
Ο Βασάρας τρέχει να δείξει κίτρινη κάρτα στον Γιούρκα Σεϊταρίδη, ενώ ο Ζελίας φλερτάρει, θα έλεγα, με την δεύτερη κίτρινη. Κατάφερε να τον συγκρατήσει, να τον ηρεμήσει εκεί ο Μπασινάς. Αρκετά νεύρα. Ενώ ο Λάμπρος Χούτος είναι έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο, όπως και ο Γκούμας. Ο Χούτος θα περάσει στη θέση του Ζέλιας. Ο Κάτανετς βλέπει τον Βραζιλιάνο να είναι ιδιαίτερα εκνευρισμένος και θέλει να τον προφυλάξει, να προφυλάξει τον Ολυμπιακό από την αποβολή, και έτσι βάζει το παιχνίδι τον Λάμπρο Χούτο. Από την άλλη πλευρά η απάντηση του Σέρχιο Μαρκαριάν, ποιος θέλει να ενισχύσει την αμυντική διάταξη, την άμυνα του Παναθηναϊκού, και βάζει το παιχνίδι τον Γιάννη Γκούμα στη θέση του Λιμπερόπουλου. Ο Χούτος λοιπόν αγωνιστεί ως παρτενέρ του Ζιοβάνι. Ενώ ο Σεϊταρίδης εκτελεί το πλάγιο. Καραγκούνης. Βασινάς ακόμη πιο μακριά. Κωνσταντίνου ίσως και με το χέρι. Δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με τον Ολιζαντέμπε. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Εκτέλεσε ο Βενετής για τον Πρέντερ Τζόρτζεβιτς. 38 λεπτά παιχνιδιού σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο 5 λεπτό. Καραγκούνης με αντίπαλο τον πολύ καλό του φίλο, τον Λάμπρο Χούτο. Η φιλία όμως δεν υπάρχει ακόμη και σε αυτά τα ντέρμπι. Θα έχουν την ευκαιρία μετά το τέλος του αγώνα να πούν πολύ περισσότερα. Συστάσεις και από τον πάγκο του Παναθηναϊκού στον Γιώργο Καραγκούνη για να μην εκνευρίζεται. Η κεφαλιά από τον Ανατολάκη. Τρέχει να προλάβει εκεί ο Μαυρογεννίδης, θα τα καταφέρει. Δεν μπόρεσε να ελέγξει ο Γιαννακόπουλος. Ο Μπασινάς για τον Κόλκα. Παρέμβαση του Στέλιου Γιαννακόπουλου. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Άντζας άλλαξε με τον Γιαννακόπουλο. Βάλα για τον Τζόρτζεβιτς. Τζόρτζεβιτς ο οποίος τα έκανε τα πάντα σήμερα. Μόνο ο Σέντερφορ δεν έχει αγωνιστεί και τερματοφύλακας. Βασινάς για τον Κόλκα. Φιλανδός με αντίπαλο τον Μαυρογεννίδη. Θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η κόντρα και κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Ο Κόλκα με την ταχύτητά του έχει προβληματίσει αρκετά την δεξιά πλευρά της άμυνας του Ολυμπιακού. Θα έλεγα πως μπήκε φρέσκια δύναμη στην μηχανή των πράσινων στην επίθεση με την είσοδο του Φιλανδού. Και είναι και αυτά τα λεπτά που αρχίζει και φαίνεται και η κούραση, ιδιαίτερα για τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Μπασινάς έτοιμος να εκτελέσει το κόρνερ για τον Παναθηναϊκό που προηγείται με 3-2 στο σκορ. Τελεί με πολύ φάλσο στο πρώτο δοκάρι το Μάκρινο Κατεριανάκης. Δεύτερη προσπάθεια για τον Μπασινά, νεογέμισμα και πάλι ο Κατεριανάκης. Αυτή τη φορά θα μπλοκάρει. Θα κερδίσει και το επιθετικό φάουλ από την αντικανονική παρέμβαση του Σωτήρη Κυριάκου που είχε προωθηθεί για μία ακόμη φορά. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο 5 λεπτό της κανονικής διάρκειας αυτού του αγώνα με τον Παναθηναϊκό να προηγείται με 3-2, τον Κωνσταντίνο να κάνει φάουλ τώρα στον Τζόρτζεβιτς. Τέλος ο Τζόρτζεβιτς, ο Χένιξ ένα απομάκρυνση με κεφαλιά, ο Λισαντέμπε. Άφησε στον Μπάσινα. Αλλαγή παιχνιδιού αριστερά για τον Κόλκα. Ανεβαίνει και ο Κωνσταντινίδης. Κόλκα του πετάει την μπάλα. Πατσατζόγλου θα καλύψει. Ένας από τους κορυφαίους παίκτες του Ολυμπιακού. Μαζί με τον Τζόρτζεβιτς. Ανακοίνωση από την αστυνομική διεύθυνση. Παρακαλούνται οι φίλοι του Ολυμπιακού μετά τη λήξη του αγώνα πιέζει ο Καραγκούνης. Σφυρίξει ο Βασάρας, φάουλ για τον Ολυμπιακό. Το εκτέλεσε γρήγορα ο Πατσατζόγλου. Άντζας για τον Γιαννακόπουλο. Έκοψε ο Κόλκα, αλλά ζητά επανάληψη ο Βασάρας. Φτάνουμε στο 86ο λεπτό της αναμέτρησης. Υπενθυμίζουμε Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 3-2 το σκορ, με τον Παναθηναϊκό να γυρίζει το παιχνίδι μέσα σε 5 λεπτά από το 72ο με το φάουλ του Μπασινά, με το οποίο οι πράσινοι σοφάρισαν σε 2-2. Στο 77ο
το σουτ του Γιώνας Κόλκα που ξεγέλασε τον Κατεριανάκη. Υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες από πλευράς του πάγκου του Ολυμπιακού. Ενώ τώρα η μπάλα θα βγει από τον αγωνιστικό χώρο. Ο Ανατολάκης διαμαρτύρεται στον Δάλα, μικρόφωνο στον Πάνο Βόγλη και τον Λάμπρο Παλάφα. Γίνεται χαμός πραγματικά. Έγινε μια ψημαχία στην γραμμή του πλάγιου μεταξύ Ολισαντέμπε και Αμανατίδη. Σηκώθηκαν και οι δύο, είχαν τράβηξει ένα στον άλλον. Ο Αμανατίδης έπεσε κάτω και υποστηρίζουν από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Το χτύπησε ο Ολισαντέμπε. Εγώ δεν είδα κάτι τέτοιο. Δεν είχα και πολύ καλό οπτικό πεδίο εκείνη τη στιγμή. Εν πάση περιπτώσει, σηκώθηκαν και τον πάγκο του Παναθηναϊκού λέγοντας ότι κάνει θέατρο ο Αμανατίδης και οι δύο οι προπονητές των δύο ομάδων έφτασαν αρκετά κοντά. Ο Μαρκαριάν ηρεμεί τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Αυτό προσπαθεί, αλλά υπάρχουν από τους αναπληρωματικούς κάποιες αντεκκλήσεις. Πάνε να ηρεμήσουν τώρα τα πνεύματα και αυτό γίνεται όντως. Βλέπετε σε επανάληψη τη φάση εδώ. Ο Αμανατίδης με τον Ολιζαντέμπε έτοιμοι να σηκωθούν. Μέχρι αυτό το σημείο ήταν η επανάληψη της φάσης. Πολύ δύσκολο να διακρίνει κανείς. Μόνο όσοι βρέθηκαν μπροστά στη φάση. Ο Λάμπρος Παλάφας δεν ξέρω αν είχε καλύτερο οπτικό πεδίο. Λάμπρο. Για τη φάση ακριβώς, Αντρέα, δεν είδα γιατί δεν είχα καλό οπτικό πεδίο και εγώ. Πάντως στον Ολυμπιακό πετάχτηκαν όλοι όρθιοι. Τώρα ο Γιώργος Αμανατίδης σηκώνεται και από την αντίθετη λήψη ίσως μπορέσουμε να βγάλουμε κάποιο καλύτερο συμπέρασμα. Ο Αμανατίδης σηκώνεται και βλέπει προς τον Ολιζαντέμπε, ο οποίος βλέπει την κόκκινη κάρτα στον Ολιζαντέμπε. Ναι, όντως είναι η αγωνιά του Ολιζαντέμπε. Με την υπόδειξη του βοηθού δικαιολογημένη απόφαση. Είδαμε στην αντίθετη λήψη και ευχαριστούμε τον σκηνοθέτη μας. Αν είμαστε σε θέση να δούμε και πάλι. Υπάρχει λογομαχία. Ο Ολιζαντέμπε με αγωνιά χτύπησε τον Αμανατίδη και γι' αυτό το λόγο αποβάλλεται. Έξαλλος ο Αμανατίδης, δικαιολογημένα, αλλά θα δείτε σε αυτό το στιγμιότυπο, παρακολουθώντας με μεγάλη προσοχή τη στιγμή που σηκώνεται ο Εμμάνουελ Ολιζαντέμπε, με το δεξί αγκώνα βρίσκει στο πρόσωπο τον Γιώργο Αμανατίδη, ενώ ο Βασάρας έδωσε κίτρινη κάρτα και στον Αμανατίδη. Για αυτήν την φάση ο Ολιζαντέμπε αποχωρεί. Ο Παναθηναϊκός με 10 παίχτες σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα της κανονικής διάρκειας του αγώνα, έπειτα από την αποβολή του Εμμάνουελ Ολιζαντέμπε. Είδαμε στην κάμερα που παρακολουθεί από αντίθετη λήψη και βρίσκεται εκεί όπου έχει στηθεί στο χώρο των επισήμων, είδαμε πως ο Ολιζαντέμπε χτύπησε με τον αγκώνα τον Γιώργο Αμανατίδη. Δικαιολογημένη λοιπόν η κόκκινη κάρτα έπειτα από την παρέμβαση και την υπόδειξη του πρώτου βοηθού, του κυρίου Δάλα, από την Ήπειρο. Παναθηναϊκός με 10 παίκτες αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Νικητής του διαγωνισμού της Newsfone της τηλεόρασης του Α είναι ο κύριος Γιώργος Σβάρνου από την Φλόρινα. Πενθυμίζουμε Γιώργος Σβάρνου από την Φλόρινα, ενώ το παιχνίδι εξελίσσεται με την παλιά που γίνεται για τον Μαυρογεννίδη από τον Γιαννακόπουλο. Απομάκρυναν οι παίκτες του Παναθηναϊκού στην άμυνα. Ο Μανατίδης έστρωσε για τον Πατσατζόγλου. Νέο γέμισμα με τον Νικοπολίτη να βγαίνει από την εστία του, να διώχνει με γροθιά. Ο Τζόρτζεβιτς κοντρολάρει με το στήθος, αλλά κάπως άτσαλα άνοιξε την μπάλα. 4 λεπτά θα είναι για τις καθυστερήσεις, όπως δείχνει ο κύριος Αγγελάκης, ως τέταρτος διαιτής. Ο Καραγκούνης με σκυμμένο το κεφάλι δεν μπορεί να δει από αριστερά τον Κόλκα. Γκούμας για τον Κωνσταντίνου, που μάχεται και πάλι με τον Ανατολάκη. Ο Βασάρας σφυρίζει επιθετικό φάουλ για τον Ολυμπιακό. Ενώ όπως βλέπετε 34 είναι τα φάουλ που έχουν κάνει οι παίκτες του Ολυμπιακού, 27 οι παίκτες του Παναθηναϊκού, όπως είναι λογικό. Είναι ρεκόρα στην πρώτη εθνική για εφέτος, το εφετινό πρωτάθλημα. Σε ένα τέτοιο ντέρμπι, με τέτοια ένταση, τέτοιο πάθος, 5 γκολ. Και ενώ βρισκόμαστε στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων του αγώνα. Μπάλα πέρασε για τον Καραγκούνη. Υπάρχει νέα υπόδειξη του κυρίου Δάλα για φάουλ του Τζόρτζεβιτς. Ο Τζόρτζεβιτς, ο οποίος κάτι λέει με αυστηρό ύφος στον πρώτο βοηθό. Και ενώ υπενθυμίζουμε, ο Παναθηναϊκός προηγείται με 3-2 απέναντι στον Ολυμπιακό σε αυτό το ντέρμπι, όπου οι ερυθρόλευκοι προηγήθηκαν 2 φορές.
με 2 από τον γκολ του Ρενέ Χένιξεν στο 1ο λεπτό και του Κυριάκου στο 55ο. Πατσατζόγλου. Καραγκούνης κέρδισε πριν την μπάλα φτάσει στον Τζόρτζεβιτς. Μετά από κόντρα έφτασε εκεί όπου είχαν κινηθεί ο Κωνσταντινίδης και ο Γιαννακόπουλος. Ελέγχει τώρα ο Ανατολάκης, ενώ ο Κωνσταντίνου είναι στην άλλη πλευρά του γηπέδου, λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού και κρατάει το κεφάλι του. Πρέπει να έχει χτυπήσει. Ο Βασάρας δείχνει στον επιθετικό των γηπεδούχων ότι πρέπει να απομακρυνθεί και να συνεχιστεί το παιχνίδι. Να παραμείνουν στις θέσεις αυτή είναι εδώ τη φάση. Να χτύπησε ο Κωνσταντίνου. Το παιχνίδι συνεχίζεται, ενώ και ο Μιχάλης Κωνσταντίνου επιστρέφει στον αγωνιστικό χώρο. 3-2 για τον Παναθηναϊκό. Η αγωνία κορυφώνεται, ενώ βρισκόμαστε ήδη στο 3ο λεπτό των καθυστερήσεων. Παλιά για τον Χούτο. Έμεσο υπέρ του Ολυμπιακού έπειτα από το επικίνδυνο παίξιμο του Γιώργου Καραγκούνη. Ένα φάουλ που θα φέρει και πάλι τους περισσότερους παίκτες του Ολυμπιακού στην μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού. Εκτέλεσε ο Τζόρτζεβιτς για τον Χούτο, ο οποίος κοντρολάρει στη μεγάλη περιοχή, δεν μπόρεσε να σουτάρει, απομάκρυνε ο Κυριάκος. Τζόρτζεβιτς. Να διώξει ο Κωνσταντινίδης, ενώ είναι πεσμένος ο Κυριάκος στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα απομακρύνεται η μπάλα. Πέντε κερδισμένα φάουλ από τον Σωτήρη Κυριάκο, ο οποίος αποχωρεί. Δεν υπήρξε κάτι το νεκτό σε αυτή τη φάση όπως είδαμε. Όλα αυτά χτύπησε ο Κυριάκος. Το παιχνίδι συνεχίζεται λοιπόν με τον Κόλκα και τον Καραγκούνη να επιστρέφουν υποτικά την μπάλα στους παίκτες του Ολυμπιακού. Μαυρογεννίδης με το στήθος κάλυψε. Γεμίζει με το δεξί προς την αντίπαλη περιοχή. Κεφαλιά του Χένιξεν. Μπάλα φτάνει στον Πατσατζόγλου. Το φάουλ από τον Κωνσταντίνου. Ενώ ο Κυριάκος κάνει νόημα στον Βασάρα να μπορέσει να επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο. Τζόρτζεβιτς. Παλιά με το δεξί, γυριστή κεφαλιά από τον Άντζα, θα απομακρύνει ο Μπασινάς. Με το στήθος ο Πατσατζόγλου και πάλι για τον Τζόρτζεβιτς, ποιος θα αποφύγει τον Καραγκούνη. Δοκιμάζει το σουτ με πολύ φάλτσο η μπάλα out κοντά στο αριστερό δοκάρι της εστίας του Αντώνη Κοπολίδη. Εδώ ξεπεράσαμε και τα 4 λεπτά των καθυστερήσεων, φυσικά με ό,τι συνέβη νωρίτερα. Βασάρας σε λίγο θα σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Παναθηναϊκός νικητής σε αυτό το ντέρμπι, σε λίγο και πάλι κοντά σας. Φετινό πρωτάθλημα και ισοφαρίζεται στις νίκες με γηπεδούχο τον Παναθηναϊκό, είτε στη Λεωφόρο είτε στο Ολυμπιακό στάδιο, στις 12 συνολικά. Αρνητικό ρεκόρ για τον Ολυμπιακό στο πρωτάθλημα εφέτος, οι 4 τελικές προσπάθειες, τις οποίες βλέπετε στην σχετική κάρτα. Θα τα πούμε και πάλι σε λίγο λοιπόν στις απευθείας συνδέσεις με το γήπεδο στο Λεωφόρο Αλεξάνδρας.